αν υπάρχουν στιγμές φωτεινές, δεν τα ξέρω πια. Και κι αν υπάρχουν κρύες νύχτες ζεστές, δεν τα ξέρω πια. Μες στο μυαλό μου γυρίζουν σκηνές, δεν τα ξέρω πια. Από παλιές ταινίες κρυφτοτικές, δεν τα ξέρω πια. Είπες πως θα βοηθήσεις, πάμε στο λάθο με ρηχτείς. Ανάβεις φωτιές εκεί που έκλειπες θες. Η ζωή μου όλη, ένα χρόνο στο τρίο. Κατάντησε ψυχιατρίο, δεν με νοιάζει ο μόνος, τα μεγάλα δύο. Βουλιάζω αν κυβερνεί το πλοίο, και στο σκοτάδι βλέπω καλά. Δεν με ξέρω πια, κι απ' το φεγγάρι να χτυπήσω πλευρά. Δεν με ξέρω πια, καταγγελάω στους δρόμους της συμφοράς. Δεν με ξέρω πια, φρένω διαβάζω εγώ πάω διπλά. Δεν με ξέρω πια, είπες πως θα βοηθήσεις. Πάμε στο λάκκο με ρίχνεις, ανάβεις φωτιές εκεί που έλειπες θες. Η ζωή μου όλη, ένα χνότο στο κρύο. Κατάντησε ψυχιατρίο. Καλημέρα. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο και καλή εβδομάδα. Δεν είμαστε ακυβέρνητο πλοίο, είμαστε πάνω στη γέφυρα. Σαν να είσαι χρόνια στα καράβια. Εμείς οι ναυτικοί. Και κουμαντάρουμε το καράβι που λέγεται ψυχιατρίο και ξεκινάει τη ρότα του, ξεκινάει το ταξίδι του, το μπάρκο του για ακόμη μία εβδομάδα στους, αν πεις μπάρκο, στους εφαίρες. Τι να κάνουμε, μπορούμε να το δώσουμε και για τα χρηστικά. Στα πελάγι των FM, στα πελάγι των ίντερνετ, από τους 107,4 και από τις διαδικτυακές πλατφόρμες που μπορείτε να παρακολουθείτε και το σταθμό μας και την εκπομπούλα μας. Καλημέρα και καλή εβδομάδα, Δευτερούλα σήμερα. Καλά είμαστε. Πέρασε και δεν ακούμπησε το φαινόμενο Ετεοκλής. Ετεοκλή είχαμε τον ιστορικό ακροατή στο λόγο, επειδή για όσους πρωινούς είναι και στη νέα συνθήκη συντονισμένη, θα ενθυμούνται μαγικές συνομιλίες. Το Σάββατο είχε κάτι βροχές, κάτι αυτά, κάτι κρύα. Χθες καλοκαίρι κανονικότατα, κάτι κοσάρες. Και σήμερα έχει έτσι μια συννεφιά, μια λιακάδα. Κρύο πάντως δεν έχει, μια χαρά είμαστε. Έχομαι. Πού είσαι? Όταν μετά το διάλειμμα έρχεσαι. Εντάξει, μας έδωσε το στίγμα το Σταύρος ο Κόλγας ότι θα έρθει, θα επέμβει. Θα συνυπάρξει μαζί μας όπως και κάθε φορά. Μαζεύουμε λίγο τα κομμάτια μας, μαζεύουμε λίγο τις δυνάμεις μας. Ξέρω πως πέρασε ο καθένας τώρα. Μας πιάσανε τα γεράματα. Άσε τώρα τα λεμπέτ, κοιτά. Με μπέτ. Την νικήτρια στήλη. Θα τα πούμε, εντάξει. Τι νικήτρια στήλη, μωρέ, διπλό τον Ολυμπιακό και διπλό τον ΠΑΟΚ. Και εγώ τα δίνω. Ένα 30 και ένα 50. Γιατί κολκόλ τη Λάρισα δεν είναι. Εντάξει. Εγώ τι έλεγα, σου έλεγα εγώ κάτι άλλο. Μου δεν μ' άκουγες. Κάτι Βόλους εκεί, αυτά ιστορία. Πληρώθηκα, φίλε. Και εγώ πληρώθηκα, εντάξει, οκ. Αλλά τις προηγούμενες φορές μας έλεγε άλλα και δεν πληρώνουμε. Εγώ και μόνο σου πληρώνεις. Εντάξει. Μας έστειλε τις κατάρες σου. Κατάρες. Πληρωθήκαμε στο 96 χθες. Ναι, τι έπαιξε. Τι έκανε ρεάλ κολκόλ. Α, έπαιξε. Κλείσαμε το καλό δελτίο. Αλλά αυτό το χι τη Ξάδε τι το ήθελε να μου. Ξεκασάουτρε. Έχω πιάσει. Γκολ γκολ και over τη Λάρισα. Ναι. Ωραία. Το άλλο ποιο ήτανε? Κόλλησα. Ο Άρης με τον Όφη. Ο Άρης με τον Όφη. Γκολ γκολ και over. Ναι. Εντάξει. Και είσαι στο χ και κάνεις cash out, ε. Δεν το παρακολουθούσα, να σου πω την αλήθεια. Το είδα μετά την επόμενη μέρα. Τι να κάνουμε, εντάξει, ήρθες δηλαδή εδώ κατευθείαν να μας πεις, πανηγυρίζοντας. Καλά ήτανε, καλά. Καλά ήτανε, μωρέ, εγώ δεν σε είπα τώρα ότι δεν ήτανε καλά. Σε έκραζε για να πας καλύτερα. Έτσι πηγαίνει. Για να δώσεις. Πετρουλάκι θυμίζεις. Τι. 22 καλοπάτια. Πώς είσαι, σε την κατάσταση? Περίμενε λίγο για να τα βάλουμε σε μια σειρά. Ναι. Πρώτα απ' όλα, επειδή πλησιάζουν γιορτές και. Το μπήκε φορτσάκι. Καβατζωνόμαστε, ναι. Ναι. Εντάξει. Mm-hmm. Γυαλί. Γυαλί. Εντάξει. Εγώ το σου λέω ότι ήρθα τα γεράματα. Δεν με πιστεύεις, δεν με πιστεύεις. Οι πέντε πρώτοι που έχουν ταμείο ανεργίας ή
Είναι πολύτεκνη. Δηλαδή τελειώσανε. Ο Χρυσανθός. Ξέρει το Χρυσανθός. Ναι, δεν έχει ταμείο υγείας, αλλά είναι πολύτεκνος. Ναι. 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 Πέντε πρώτοι που θα τηλεφωνήσουν στη Μαριλή στο 2310-287-888 θα πάρουν μια δωρεπιταγή αξίας 20 ευρώ για τις αγορές στο κατάστημα στο κρεοπωλείο Αφή Κοπαίδη, Βλάβη 26. Βλάλη. Βλάβη είναι ο Κοπαίδης. Βλάβη 26 είναι σαν να το δηλώνεις στο IT Crowd. Έχουμε μια Βλάβη 26. Error. Ναι. Κρεοπωλείο Αφή Κοπαίδη, μέσα στο καπάνι. Θα πάρετε από μια δωρεπιταγή. Οι πέντε πρώτοι που έχετε ταμείο ανεργίας είστε πολύτεκνοι. Αυτό μπορούμε να δώσουμε, παιδιά. Συγγνώμη, θα ήθελα να αξίας 200 ευρώ. Προλαβαίνω να γίνω πολίτεκνος. Δεν προλαβαίνω. Προλαβαίνω να γίνω άνεργος. Απολύες. Είναι το εύκολο. Και είναι να κοίταξε. Μισθολογικά, α πούμε, αυτό το 20 ευρώ κρεάται πολύ καλύτερο. Συμφέρει. Εν τω μεταξύ, συμφέρει να είσαι άνεργος, θα σου πω εγώ. Διότι το ταμείο που παίρνεις για αρκετό κόσμο είναι παραπάνω από όσα αμείβεται στις κανονικές δουλειές. Απλά πρόσεξε με, έχεις περισσότερο ελεύθερο χρόνο να ξοδεύεις περισσότερα λεφτά. Έχεις μετακινήσεις δωρεάν. Α, ναι. Ναι, εννοείται. Με τον ΟΑΣ. Ναι, με τον ΟΑΣ. Πάρεις εσύ τις μετακινήσεις δωρεάν. Μετακινήσεις δωρεάν, έχεις μειωμένα αυτά σε άλλες τέλος πάντων παροχές κρατικές. Έχεις, ας πούμε, και σου λέω. Δεν πληρώνεις φόρο. Ναι, δεν πληρώνεις φόρο και η αμοιβή που παίρνεις στο μηνιαίο τέλος πάντων βοήθημα είναι για αρκετό κόσμο πολύ μεγαλύτερο από το μηνιαίο μισθό που λαμβάνει από τις επιχειρήσεις που εργάζεται. Οπότε μια χαρά να είσαι ανεργός τη σημερινή μέρα. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Δίνουμε προτροπές. Βάζεις. Μείνετε άνεργοι. Εξής πως σήμερα Δευτερούλα, ξέρετε τι λέω να κάνουμε, να κάνουμε μια τρέλα. Ας μείνουμε όλοι άνεργοι. Η μέρα είναι τρομερή. Άσε τη δουλειά και βγες έξω και κάτσε σε μια ουρά. Περίμενε το επίδομά σου. Είναι ωραία. Εγώ πήγα πρόσφατα για το επίδομα Λοχίας. Λοχίας, τι Λοχίας ρε. Έτσι λέγεται. Α, νομίζω Λοχίας. Λοχίας, Λοχίας, μπαμπάνε, δεσιάδε. Λαμβάνεις, ας πούμε, κανένα στρατιωτικό επίδομα. Πάνε εκείνη και το ωραίο. Πάνε εκείνο που φωνάζει. Ποιον από όλους. Δεν ήταν ένας που φώναζε, είχε πάει ένας υπουργός, ένας στρατόπεδο. Ας το... Μίλιστα! Είναι το τέτοιο. Κάτσε να το βρω. Είναι στα Τρίκαλα. Στα Τρίκαλα σίγουρα είναι στα Τρίκαλα. Δεν μπορεί να είναι αλλού. Είναι σχολή υπαξιωματικών. Και κάνουν μια τελετή απονομής τέλος πάντων των βαθμών. Μια πλακέτα κάτι δεν είναι, ξέρω εγώ. Βροντόφωνη, λοιπόν. Κάτσε. Είναι θεόσφυλλο, εντάξει, πραγματικά. Τώρα έχει μια γυναίκα, εντάξει. Συγχαρητήρια. Μπορείτε! Δεν πρέπει να ξεκινάμε έτσι την εκπομπή. Πάνε σε κανένα τσακαλάκι. Εκείνος εκεί ο Χρυνομάγουλος. Ναι, τώρα. Θα καταλαβαίνω ότι είμαι από καρδίτσα! Μάλιστα! Και έχει από πίσω οικογένεια που περιμένει και τέτοια. Τον Κοκκινομάγουλο. Πού είναι ο Κοκκινομάγουλος? Έλα, πάντα Κοκκινομάγουλο. Κάτσε, το βρω. Ψιλόλοι Κοκκινομάγουλοι είναι. Ναι, εντάξει. Περίμε. Έλα. Μήπως είναι, γιατί έχουν περάσει πολλές εσώ. Τι έβαλες, κανένα βίντεο 5.000 λεπτών? 2-3 λεπτά έβαλα. Α, να το βρήκα, το βρήκα. Κάτσε. Ευχαριστώ πολύ. Να τους αγαπώ. Όπλα! Λοιπόν, θα παίρνετε τηλέφωνο στο Δήτρια για την δωροπιταγή. Θα λέτε Μερσά! Ευχαριστώ! Είμαι παλιακός! Έχω καταλάβει! Μπουκώνουν εδώ, κάτσε να σε φτιάξω λίγο ρε παιδί μου. Μετρός. Δεν ακούγομαι τώρα. Εντάξει, μια χαρά ακούγεσαι τώρα. Δεν ακούγεσαι, μια χαρά είσαι. Μια χαρά. Σε χαρά. Έτσι πρέπει να είναι. Επιτέλους γίναμε αυτό που θέλαμε και σαν πόλη. Τι? 30 σφαίρες στον αέρα στα Λαδάδικα. Α, ναι, ωραία. Μια Κυριακή βραδάκι στα Λαδάδικα. Χθες κάτω τις 12, μία, όχι και τρελά αργά, ε. Ναι, όχι, είχε κόσμο. Ναι, σκάσανε, τι λέει, καμιά τριανταριά. Πυροβολούσαν στον αέρα. Ναι. Έχουμε θεματάκια στη νύχτα, να ξέρεις. Ναι. Από τότε που πέθανε ο Γιώργος Ποζίδης, γίνεται μία μάχη έτσι μυστήρια. Ναι. Και ο Γιώργος μια χαρά τα κρατούσε όλα, όλοι τα κύριοι. Ναι. Η ανομία στα Εξάρχεια όμως είναι. Δεν τίθεται θέμα, ρε παιδί μου. Δηλαδή, μπορείς να φορτώνεις, ας πούμε, με
700 κλούβες άτομα. Διάβαζα τώρα που λέμε για ανομίες και αστυνομικές δυνάμεις. Την Τετάρτη έχουμε το πολύ σπουδαίο παιχνίδι Μπαρτσελόνα Ρεάλ. Ναι. Το βράδυ, το οποίο είναι να γίνει, να μην δεν γίνει. Γιατί, τι έχουν αυτοί τώρα. Κοίταξε, αυτή τη στιγμή το θέμα της αυτονομίας και της Καταλωνίας είναι πιο έντονο από ποτέ. Έχει τεθεί πιο έντονο από ποτέ. Τους τελευταίους μήνες οι Καταλανοί βρίσκονται συνεχώς στους δρόμους με επεισόδια, με γίνεται σφαγή και μιλάμε τώρα, κατεβαίνει ένα εκατομμύριο κόσμος. Και φοβούνται πάρα πολύ ότι το συγκεκριμένο κομμάτι, το συγκεκριμένο μάτς μάλλον, θα αποτελέσει εφαλτήριο στο να ενταθούν οι εντάσεις, τέλος πάντων. Ναι. Οι εντάσεις, ναι. Φοβούνται και επεισόδια, αλλά και ακόμη να μην γίνουν επεισόδια, ας πούμε. Και μόνο ότι το παιχνίδι σίγουρα θα χρησιμοποιηθεί για προπαγανδιστικούς λόγους. Γιατί δεν θέλουν, γιατί τους αφήνουν. Θέλουν να μην είναι ελεύθεροι. Δεν θέλουν. Θέλουν να έχουν μια ενιαία Ισπανία. Γιατί εγώ θέλω να είμαι εκτός. Αν ξεκινήσει η Καταλωνία να αυτονομηθεί, μετά θα ζητήσουν οι Βάσκοι ασφαλώς τη δικιά τους αυτονομία. Άμα ψηφίσουν και μείνουν και θέλουν αυτό, ναι, γιατί όχι. Η Γαλλικία έχει γενικότερα, η Ισπανία είναι ένα διαιρεμένο κράτος, δεν είναι. Κοίτα, από το να πληρώνω τις προσλήψεις των Καλαματιανών στο μουσείο. Ναι. Μένω κι εγώ ανεξάρτητος, δεν έχει τίποτα. Ναι. Είναι χαρακτηριστικό ότι ο εθνικός ισπανικός ύμνος είναι ο μόνος που δεν έχει λόγια. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, διότι δεν εκφράζει ένα συνολικό εθνικό ιδεώδες. Είναι ένα δημιούργημα ουσιαστικά το ισπανικό κράτος, επί Φράγκο, αυτό υπήρξε μια ενοποίηση λίγο. Τσαμπουκά. Ναι, λίγο επίκτητη. Και επίκτητη, ναι, ναι. Μάλιστα! Οπότε και διάβαζα ότι θα έχει γύρω στους 3.000 αστυνομικοί, λέει, επιποδός. Αυτά εμείς τα έχουμε στο Τηλικράτη ή ΑΕΛ Λευκάδας. 2.500 είπατε. 3.000. 2.500 είχαμε εμείς στο κυκλισμένο των θυνών. Ναι. Τι ωραία τότε που ήταν εκεί να χειρονιτζάκια με τα παπάκια, τι γέλιο έχω βγει. Πέρυσι είχε κόσμο τελικώς. Όχι. Πέρυσι ήταν το κυκλισμένο. Ναι. Προπέρυσι ήταν σε ένα πέταλο ημέν, σε ένα πέταλο ιδέ. Μισό-μισό. Τι μισό-μισό, από ένα πέταλο δηλαδή και ουσιαστικά ο καθένας. Είχαν και την 23, την 29 είχαν. Όπου τότε πρέπει να είχε. Διαβάζαμε, μπορεί να έχει 6.000 αστυνομικούς. Πέρυσι ήταν 3 αστυνομικοί ανά έναν άτομο. Ανά άτομο. Και γίνανε επεισόδια. Και όντως γίνανε. Δεν γίνανε απλά επεισόδια. Δώσαν ραντεβού μέσα στο γήπεδο. Ναι. Στο μιλητό τους έβλεπα δηλαδή. Ναι, ναι, ναι. Ωραία. Ναι. Δεν γίνεται να μην το δεις. Ναι. Εντάξει. Και στο ημίχρονο στο κηλικείο. Ναι, σοβαρά. Στην κυρία κύριε Φάρου, μια τυρόπιτα αυτό. Ναι, όχι δικιά μου ήταν, όχι δικιά, πάντα κιούτα. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Ωραία, αυτά παιδιά, είναι καλό να μην συμβαίνουν. Αυτά καλό να μην γίνονται. Αλλά είδε, δείχνουμε την τεχνογνωσία στου Ισπανού αστυνομικού, τα γατάκια με 3.000. Σου λέω 3.000. Τι να παίξει τώρα τελικό Α1 ο Παύλο Μελά με. Μην πα μακριά. Με τι οικέ. Τελικό κυπέλου φέτο, πάω Ολυμπιακό. Δεν πρόκειται να γίνει αυτό το μάτσο. Δεν πρόκειται να υπάρξει. Δεν πρόκειται να γίνει στην Ελλάδα. Ναι, δεν πρόκειται δεν να υπάρξει. Δεν φτάνουν οι αστυνομικές δυνάμεις. Δεν φτάνουν. Ναι, δεν φτάνουν. Ωραία. Λες να έχουμε κανένα τρελό, δηλαδή εφέτο. Θα γίνει στη Γερμανία. Γερμανία. Ναι. Έχουμε καιρό να δούμε. Πάω Ολυμπιακός, τελευταία φορά που παίξανε το 2001 τελικό, αν δεν κάνω λάθος. Εκτότε δεν ξανασυναντηθήκαν σε τελικό. Για καλή τύχη της χώρας δεν ξανασυναντήθηκαν σε τελικό. Όσες φορές συναντήθηκαν σε ημιτελικούς γίνανε. Ό,τι περνάει το μυαλό σας. Ό,τι μπορεί να γίνει. Ναι, και πρώην ημιτελικούς. Το 1-0 που τους αποκλείσαμε ήταν πρώην ημιτελικός. Τα ψάρια ήταν. Άσε τα ψάρια, ήταν τέτοιο. Τα ψάρια ήταν ημιτελικός. Που καθυστέρησε το παιχνίδι 3-3,5 ώρες να γίνει. Που πετάξανε γάβρο στον πάγκο του Ολυμπιακού. Δεν νομίζω ήταν κύπελο εκείνο. Κύπελο ήταν. Κύπελο ήταν. Ήταν μεγάλη Τετάρτη γιατί παίζαμε live στο Ρόβερ, το θυμάμαι. Και πήγαμε 8 η ώρα. Ρόβερ, ναι, ναι. Παίζουμε την πρωτοχρονιά. Και πήγαμε ρε παιδί μου, κάναμε το soundcheck, τελειώσαμε και πάμε 8 η ώρα. Συνήθως τα live στο Ρόβερ ξεκινάνε κατά τις 10.30. Και πάμε, λέμε 8 η ώρα να δούμε το ματσάκι, πιούμε καμιά μπυρίτσα και 10 η ώρα επιστρέφουμε. Και πάει 11 και 4, είχε μπει στο μαγαζί και εμείς άφαντι μας πέρα τηλέφωνα. Να τώρα να το σφυρίξει, ρε παιδί μου, περίμενε. Να το κάνουμε Ισπανία. Ισπανία αφού θα έχουν την τεχνογνωσία και πέρυσι στον Boca River. Να πρόταση. Αργεντινή. Αν παίξει Ολυμπιακός Παναθηναϊκός τελικό κυπέλλου. Ολυμπιακός ΠΑΟΚ τελικό κυπέλλου. Δεν θα ήταν ωραία. Buenos Aires, μια χαρά. River, Boca, αυτά ιστορίες. Μπριτζόλες απ' έξω, βαγκού. Μια χαρά θα περάσει ο κόσμος.
Λοιπόν, Δευτερούλα σήμερα, κυρίες και κύριοι. Για να δούμε και τι έχουμε από εορτές και πανηγύρια. Είναι Αγίου Θεοφάνους. Σοβαρά, ναι. Του συνθέτει. Τη Σταυματουργού. Α, ή Θεοφάνους είναι. Ή Θεοφάνους. Αγίου Μοδέστου. Μοδέστο, ναι. Πατριάρχου Ιεροσολύμων. Και εορτάζουν η Θεοφανό και ο Μόδεστος. Χρόνια πολλά λοιπόν στους εορτάζοντες και τις εορτάζουσες. Γιατί γελάς. Μοδέστο του Ολυμπιακού. Ναι. Δεν έχουμε κάτι σε παγκόσμια ημέρα αυτά. Μια χαρά. Δεν έχουμε κάτι σε παγκόσμια ημέρα. Όχι. Σήμερα ρεπό. Ας βγάλουμε μια παγκόσμια ημέρα δικιά μας. Πόσο έχουμε σήμερα, 17. 17 του μηνού. Παγκόσμια ημέρα στρατιωτικής κραυγής. 16 είναι βασικά. Καλημέρα! Και θα μιλάμε όλοι αναγκαστικά εκείνη τη μέρα έτσι. Έτσι. Παγκόσμια ημέρα δηλαδή χρήσανθου. Θέλω ένα σάντουιτς με πίτα χοιρό. Παγκόσμια ημέρα χρήσανθου. Ναι. Θα μιλάμε. Τζέσου παπουτσί. Θα μιλάμε όλοι έτσι. Δυνατά. Θα ήταν ωραία. Σου λέω κάτσε δε σε οικονομίδι το σπιρτόκουτο. Θα καταλάβεις. Είναι ακριβώς αυτό το πράγμα. Είναι μόνο κραυγές και φωνές, τίποτα άλλο. Δηλαδή προσπαθώ σε πιάσω από πού τα παίρνεις. Εντάξει. Και ξεκάθαρα τα παίρνεις από αυτόν τον οικονομίδι. Όχι ρε παιδί μου, επειδή δεν το έχεις. Δες το ρε, δες το σου λέω. Είναι 20η φορά που μου το λες. Δεν το βλέπεις, δεν το φωνάζω. Είναι ακριβώς αυτό το πράγμα. Είναι σαν να βλέπεις την Τρόικα σε διαμέρισμα στα Πατήσια μίζερο καλοκαίρι του 97, ας πούμε έτσι. Χάλια. Με τηλεόραση με σεμεδάκι από πάνω. Χωρίς air condition, ας πούμε, σαπίλα Αθήνα. Αυτό. Και φωνές, κραυγές. Τι άλλο θα έκανες. Και να είσαι Τρόικα, ας πούμε. Φαντάζομαι να μένα σε ένα σπίτι, ο Χρήστος, ο Μάριος. Μάλιστα, κατά τα άλλα αγωνιστικούλα είχαμε. Ξενέρωτη. Πού θα πάει αυτό το πράγμα. Δεν σου φαίνεται λίγο ότι δεν μπορεί να συνεχίσει να κερδίζουν όλα τα φαβορί. Σπανίως συμβαίνει. Εντάξει, φίλε, όλα τα φαβορί. Ο Πάος και ο Ολυμπιακός κερδίζουν. Ο Παναθηναϊκός κέρδισε, η ΑΕΚ κέρδισε. Δηλαδή βγήκανε σημεία. Η ΑΕΚ, άμα θέλετε, το κόκκινο φασίδι, σα έλεγα εγώ θα κέρδισε. Φάση δεν έκανε. Σημασία έχει ότι κέρδισε όμως. Εκεί μας χάλασε το χ. Αλλά προλάβαμε, το κάναμε το κασό. Ναι. Σημασία έχει ότι κέρδισε όμως. Και η επόμενη αγωνιστική, γιατί έχουμε και πρωταθληματάκι τώρα, σου είπα. Ναι, θα σου πω στο διάλειμμα. Για πες, δεν ενδιαφέρει τον κόσμο. Δεν ενδιαφέρει τον κόσμο. Δεν ενδιαφέρει τον κόσμο, μάλιστα. Αμέσως δεν προλάβαμε να συμμαζέψουμε δηλαδή τα κομμάτια από την κούραση του Σαββατοκυριάκου. Έχουμε Τετάρτη-Πέμπτη πρωτάθλημα. Ναι. Δεν κάνω λάθος. Ναι. Πάω παίζει Πέμπτη στη Νέα Σμύρνη. Στη Νέα Σμύρνη με τον τελευταίο Πανιόνιο. Πρώτο-τελευταίο. Πέρασε ο Πανετολικός από κάτω. Μάλιστα. Και ο Ολυμπιακός παίζει με την Λάρισα στο Καραϊσκάκη. Με τον Κούλια. Ναι. Ο οποίος σήμερα θα παραθέσει συνέντευξη ότι τον εκβιάζουν Αλβανοί έμποροι ναρκωτικών για να φύγει από την ΑΕΛ. Μάλιστα. Αυτό είναι το. Εικάζεις ή είναι. Γιατί είναι το κλασικό αυτό. Ανακοίνωση επίσημη είναι. Τι να εικάζω. Στο επίπεδο το δικό μου δεν εικάζω. Ναι, επειδή το λέει συνέχεια. Δεν εικάζω. Λέω πώς λέγαμε. Δεν εικάζω! Πώς λέγαμε, ρε παιδί μου, ότι σίγουρα θα βγάλει, ας πούμε. Ανακοίνωση. Είναι ξεκάθαρο. Αν μπορείς να διαβάσεις την ανακοίνωση, ναι. Οι έμποροι ναρκωτικών που εκβιάζουν το ίδιο και την οικογένειά του, Αλβανοί που έχουν στοιχηματικές, που τους έχει δώσει δηλαδή πριν πάει. Ναι. Πριν γίνει συνέντευξη τύπου. Ναι. Και αλλά παρουσιάζει ενδιαφέρον. Ναι. Αυτή η τοποθέτηση. Μετά την ήττα από τον Ατρόμητο. Μετά την ήττα από τον Ατρόμητο. Με. Όχι, δεν ήταν με ανατροπή. Προηγήθηκε ο Ατρόμητος. 2-0. Έγινε μια μείωση εκεί του σκορ. Ναι. Σήμερα. Μας έβγαλε το σημείο. Στις 12 με το που τελειώσει η εκπομπή μας. Τι είπε, δεν φύγουμε. Μετά θα καθίσουμε εδώ να ακούσουμε κούγια. Ναι. Η ΠΑΕ άλλα ανακοινώνει εδώ συνέντευξη τύπου. Στην αστυνομία και δικαιοσύνη δράσου για να σταματήσει η εκβιαστική συμπεριφορά των Αλβανών εμπόρων ναρκωτικών και εγκληματιών στο ΑΕΛ FC Αρίνα εις βάρος του ιδιοκτήτου της ΠΑΕ ΑΕΛ και της οικογένειάς του, αλλά και εις βάρος των χιλιάδων οικογένειων οπαδών της ΑΕΛ, τους οποίους εξυβρίζουν χυδαία και κακοποιούν όταν αυτοί τους αποδοκιμάζουν. Μπουρμπουρμπουρ. Εγώ πιστεύω ότι θα δώσει αυτό με τα λαμπάκια που λέγαμε την προηγούμενη εβδομάδα. Αυτόν, νομίζω αυτό κατονομάζει μου, πριν τον ψάχνανε, αυτό είναι το μυθικό, πριν τον ψάχνανε και αναζητεί το φίλαθλος που στόλισε τον μπαλκόνι του με ΑΕΛ και όταν έβαλε το free ΑΕΛ, σε ξέρουμε ποιος είσαι και θα δείξει τα πάθεις και. Εντάξει, Κούντιας δεν μας έχει συνηθίσει σε κάτι άλλο. Πιέζεται, τώρα πιέζεται και όταν πιέζεται την πληρώνουν πολύ, είναι ξύπνιος σε αυτά, είναι πολύ ξύπνιος σε αυτά, τα κάνω κάτω τώρα όλα. Έχει προσαρμοστεί απόλυτα στα θέλω της ελληνικής κοινωνίας, του τι θέλει να ακούσει κοινή γνώμη. Ναι. Είναι πανέξυπνο σε αυτά. Άσε τώρα που κάνει πράγματα τα οποία δεν τα γουστάρουμε και μας γυρίζει το μάτι. Έχει πιάσει ακριβώς τον παλμό.
Ο Κούγιας δεν νομίζω ότι έχει φύγει ήρεμα. Έχει αναλάβει τόσες και τόσες ομάδες. Δεν νομίζω να έχει αποχωρήσει ήρεμα από κάποια ομάδα χωρίς. Το πιστεύω, κοιμάται και κλωτσάει στον αέρα το πάπλωμα. Ναι, τι πας Γιάννενα, τι. Παναχαϊκή. Τι το, ναι, έχει φύγει ακριβώς με αυτόν τον τρόπο. Δεν ξέρω πόσο τυχαίο μπορεί να είναι τώρα αυτό. Τίποτα δεν είναι τυχαίο στη ζωή. Εντάξει, δηλαδή υπάρχει ένα μοτίβο και φαντάζομαι ότι αρέσκεται κιόλας σε αυτή του είδους την. Ναι, θα μπορούσε να το πάει πιο λαό. Ναι, ότι εντάξει. Λαό. Ναι, αλλά είναι. Ναι, είναι αυτό το μοτίβο ότι θέλω ρε παιδί μου να είμαι στο επίκεντρο. Στο επίκεντρο με τον ένα. Μπορεί άμα δεν είσαι επίκεντρο. Ναι, στον ένα τον άλλο τρόπο. Οπότε σου λέει σήμερα Δευτέρα με τι θα ασχοληθούμε, επειδή ίσως να μην. Όχι, έφαγε πίεση, έφαγε πολύ πινελίκη χθες. Ναι. Όλο το κήπεδο. Όλο το κήπεδο. Ένα κομμάτι του κηπέδου τον έβριζε 90 λεπτά. Μάλιστα, θα περιμένουμε με. Καλά, όχι τρελή ανυπομονησία. Ποια είναι με την. Δεν ξέρω. Σάσα Μπάστα, αγόρι μου. Σάσα Μπάστα. Σάσα Μπάστα, ναι, ναι. Έβγαλε και κάτι καλό η Ξάνθη. Απ' την Ξάνθη είναι. Καλά, χαζόησε. Πού να ξέρω. Πού είναι Σάσα Μπάστα. Πού να ξέρω. Ξέρω από πού είναι ο Τεγγελίδη. Πέτρο. Τεγγελίδη. Που λέγει και ο. Ο Σταύρο Πετρακόπουλο. Είναι στο κλειστό τη Γλυφάδε. Σάσα Μπάστα και αυτό. Αυτό ο χαριτωμένο. Αυτό πρέπει να τον φάμε, να ξέρει Ευρώπη. Γιατί ρε. Δεν μ' άρεσε. Είχα προτάσει για δύο σύρια, αλλά δεν είχα χρόνο να τα κάνω. Τι μπορεί να κάνει σαν Σαμπάστα και να μην έχει χρόνο. Όλη την ημέρα. Μπράβο, μπράβο. Να τα βλέπετε εσείς αυτά, παιδιά. Παίξανε ποδοσφαιράκι μέσα, μάλιστα. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Αυτά τα ολίγα, κυρίες και κύριοι, για το ξεκίνημα της εκπομπής. Θα έχουμε και λίγο αγωνιστικό. Το συμφερνείτε με το φύλακα. Ναι, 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 ναι. Καλό είναι, λέει, να γίνεται θόρυβος γύρω από το όνομά μου, δηλώνει ο Μαρκ. Όχι Αλέξης Κούγιας, ο Μάρκος Εφερλής, ακριβώς. Αυτού του είδους προσεγγίζει τα πράγματα. Λοιπόν, να δώσω χορηγούς να κάνουμε το διαλυματάκι και να επιστρέψουμε με λίγο αγωνιστικούλα. Παραλαμβάνω ότι δίνουμε μία 5 ευρώ επιταγές για ανέργους ή πολίτεκνους. Θα έχετε να μαθείτε να πάρετε εδώ επιταγή, παιδιά, να έχετε κάτι. Μην... Να έχετε τα παιδιά σας. Ένα χαρτάκι. Ένα παιδάκι. Που να αποδειχθεί. Ότι έγινε δουλίτσα. Από το κρεοπωλείο των αδερφών Κοπαίδη, Βλάλη 26, στο Καπάνι, παιδιά. Είναι, θα τους δείτε. Το έχουν κάνει. Κρεοπωλείο Μπουτίκ. Μπουτίκ το έχουν κάνει. Είναι εκεί το πιο εντυπωσιακό και στο άνοιγμα. Θα το δείτε. Εντάξει, εγώ παίρνω συνήθως από εκεί μάγουλο μοσχάρι. Δυνατό. Τι το κάνεις αυτό, πώς το μαγειρεύεις. Κοκκινιστό, πώς το μαγειρεύεις. Ξέρω εγώ πώς το κάνεις, καμιά σούπα. Σούπα. Και έκανα κρεατόσουπα μέσα στη βδομάδα. Έκανα χορτόσουπα. Συγκλονιστική. Ναι, εντάξει, όλα κρέας, ρε παιδί μου. Ρε αγόρι μου, τα κρεατόσουπα είναι μυθική. Εντάξει, είναι, ναι, αλλά έκανα χορτόσουπα. Μ' άρεσε. Έβαλα ό,τι βρήκα. Πλατάφησα, βράσαν και γίνανε. Ναι. Ως εκ θαύματος. Συγκλονισμένος. Και κρεατόσουπα αυτό είναι. Ναι. Αφήνεις λίγο μισά ώρα παραπάνω το κρέας στην αρχή. Το λεγόμενο βραστό. Κάτι να κάνουμε το βραστό, ναι. Το λεγόμενο βραστό, έτσι για να ομιλήσουμε. Παιδιά, για να κάνουμε και τη συνταγή της ημέρας που έχουμε ένα ειδικό ένθετο. Ναι, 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 ναι. Σέλινο. Σέλινο. Βάζει πρώτα, βράζει το κρέας. Λίγο να μαλακώσει κάμισα. Μόνο του. Μόνο του στην αρχή. Μόνο του. Μετά πετάς. Σέλινο, σελινόριζα, σημαντικό. Το λεγόμενο για να μας καταλάβει ο κόσμος. Celery. Celery. Γιατί άμα δεν πιεις μπλάτι μερί, χωρίς celery δεν γίνεται. Ωραία. Καλό το πατάτα, κρεμμύδι. Εντάξει, βάζεις και λίγο πολύ το σκόρδο έτσι να αρπάξει, λίγο λαδάκι. Και μετά λεμονάκι. Κανακύβο, πετάς. Δεν χρειάζεται, αφού βάζω. Αλάτι δεν βάζω το τέλος. Αλάτι. Να μην σκλίνει το μουσχάρι. Νάτα, αυτό. Αυτή είναι η τέτοια. Καταλάβες. Μάλιστα. Και πόση ώρα τα βράζεις. Μια μισή ώρα. Μια μισή ώρα. Τα αφήνεις εκεί. Στη χύτρα, στη χύτρα ή στο. Όχι, όχι, δεν βάζω χύτρα. Αυτά τα γρήγορα. Ναι. Αυτά εδώ τα. Δεν είναι ωραία. Δεν ξέρω τι να πω για τη χύτρα, αλλά πρέπει να πω. Δεν τη μαμημένη τη χύτρα. Είναι ψηλή και δεν βολεύει. Και δεν την πλύνει. Δεν χωράει και στο πλυντήριο πιάτων. Τα συχάματα που την ανακαλύψανε. Εντάξει. Συχάματα ξανά. Τέλο πάντων. Κυνηγάμε τη χύτρα ταχύτητα. Κυνηγάμε τη χύτρα ξεκάθαρα. Κυνήγι. Ωραία. Νομίζω χύτρα ταχύτητος και φριτέζα ήταν must στη δεκαετία του. Τέλη δεκαετία του 80, αρχές 90, ήταν must δώρο σε γάμο. Ναι, και δεν τη χρησιμοποίησε κανείς ποτέ. Ιδίως τη φριτέζα. Τη φριτέζα παλιά. Είχαμε απλά μια κατσαρόλα που έμπαινε μια παπαριά από πάνω και γινόταν φριτέζα. Μετά ανακαλύφθηκε αυτή η φριτέζα η κανονική που την κάνεις, που χύνεις το λάδι και έτσι. Άντε στο διάλογο, ρε.
Συχαμένη, πρέπει να πλένω μια μισή ώρα κάτι για να φάω μια πατάτα, παραγγέλνω. Να κάνω την καλύτερη πατάτα. Σωστό. Εντάξει. Μέχε. Και επειδή έχουμε πρακτικό μυαλό, αν έπαιρνα φριτέζα, ναι, θα έπαιρνα μόνο από Welcome Store στο Αλεξιάδικο. Κολοτούμπα. Ξεχάσαμε ότι είχαμε χορηγό. Κολοτούμπα. Θέλουμε να πούμε ότι έχει τις μοναδικές φριτέζες και πλέονται μόνες τους. Ναι, και χύτρες, ας πούμε, που είναι τόσο ήπια δομημένες και κατασταλαγμένες. Μόλις, τέλος πάντων, ναι, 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 στο διάλειμμα. Εντάξει, θα τα τσεκάρω και θα σου πω. Θα πρέπει να βρω μια λύση γρήγορα. Welcome Stores, Αλεξιάδη, ηλεκτρικές τεχνικές συσκευές, Φιλιππούπολης 57, οι κορυφές τιμές στους αμπελόκηπους. Στους αμπελόκηπους Φιλιππούπολης 57, Welcome Stores, Αλεξιάδη, κορυφαίο κατάστημα ηλεκτρικών και ηλεκτρονικών συσκευών. Όμιλος επιχειρήσεων Σιάματρα, 35 χρόνια δημιουργεί δυναμικά στην Ελλάδα και τα Βαλκάνια. Στο 2-3-10-68-61-42 τηλεφωνείτε και ό,τι χρειάζεται. Για γυψοσανίδες, ψευδοδοφές, ξενοδοχεία, εμπορικά κέντρα, οικίες και καταστήματα, ο Σιαμάτρας είναι εκεί για εσάς, το καμάρι, ο ισχυρός άνδρας της Νίκης Ευκαρπίας, για να λέμε όλα. Και πολύχρωμα όνειρα, Λεωφόρος Παπα-Νικολάου 150 γάμα στα Πεύκα, ό,τι χρειάζεται το παιδί σας από βρεφική ως και φηφική ηλικία. Αποκλειστικός αντιπρόσωπος της Θεσσαλονίκης στα έπιπλα Σίλεκ. Για 5 και 5 χρόνια εγγύηση, όλες οι μεγάλες μπράντες σε καρότσια και καθίσματα αυτοκινήτου, βρεφικές κούνιες, όλες οι γνωστές εταιρείες είναι εκεί. Πάμε στο πρώτο διάλειμμα και σε λίγο. Επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι, εδώ στο ψυχιατρίο, στο Λίμπερο 107,4. Στο πρωινό της Δευτερούλας μας, 16 του μηνού. Βγαίνει και ο ήλιος που λαχταρώ, θα έχουμε αλκιονίδες μέρες, αν και ο λίγο τι πιο νωρίς αλκιονίδες. Καλά, τι πετάμενοι. Συνήθως οι αλκιονίδες, οι αλκιονίδες είναι ο λίγο τι μετά τις εορτές. Έτσι όπως το πάει θα το γυρίσουμε, θα κάνει 10 μέρες κρύο και θα είναι αλκιονίδες μέρες, είναι. Οι αλκιονίδες είναι το κρύο. Καλά, εντάξει, έχουν μετατεθεί οι εποχές, τα κρύα αρχίζουν από το Φλεβάρι και μετά. Φλεβάρι, Μάρτι, τις δίνει, μια χαρά. Μην αγχώνεσαι. Κοίτα, έτσι λέμε, αλλά μέχρι τώρα φτάσαμε μέσα τέλη Δεκέμβρη. Πάντα μωρέ, τώρα μέχρι τα Χριστούγεννα έχουμε πάντα καλό καιρό. Σου λέω μετά, μετά το Γενάρη έχεις και κάνει κρύο. Θα το δεις, παίξ' το. Παίξ' το εδώ, παίξ' το, βάλ' το, βάλ', βάλε μια ψηλή να υπάρχει. Λοιπόν, αγωνιστικούλα είχαμε αυτό το Σαββατοκύριακο. Πώς θα είσαι τα πράγματα? Φυσιολογικά. Το μεγαλύτερο πρόβλημα το έχει ο Άρης. Ο Άρης, όπου χθες είχαμε και μία ανάρτηση του Καρυπίδη. Πραγματικά το Αθώδο, δεν ξέρεις ότι σε αγαπάω, σε εκτιμάω. Θα ήθελα να είμαι παρέα σου. Εντάξει, θα ήθελα να είμαστε μαζί κάθε μέρα, να δω πώς κάνεις τις μαγείες. Εντάξει. Αλλά ρε φίλε, να ανεβάσεις ανάρτηση σαν τη Φραουλίτσα τέτοιο βράδυ από το Pillow Fights. Εντάξει, διάβασε την. Θα τη διαβάσω. Μία ανάρτηση, γιατί το ρεπορτάζ δικαιωνόμαστε εμείς που εδώ και χρόνια ομιλούμε ότι το ρεπορτάζ πλέον γίνεται τα social media. Καλά, ναι. Ανεβάζει χθες το βράδυ. Νομίζω ότι με έχεις χαμηλά και με έχεις δεύτερο ρόλο. Όχι. Θα τα σπάσω όλα. Κάθεσαι πίσω από το μικρόφωνο. Σου στείλα μηνύμα και σου είπα να την ακούγεσαι. Όχι, αλλά εγώ στάνω δεν ακούγομαι. Ναι, γιατί μιλάς με απόσταση. Πρέπει να είσαι κοντά στο μικρόφωνο. Στο στόμα το έχω πάρει. Τζένα Τζέιμσον, λοιπόν, γύρω στη 1.30 χθες το βράδυ, ο Θόδωρος Καρυπίδης κάνει την εξής ανάρτηση. Άμα δεν το έχει πάρει από το Pillow Fights αυτό το πράγμα, τηλεφώνα μου. Ή από τη σελίδα. Πάρε και μουσική. Χωρίς μουσική δεν παίζει αυτό. Βάλε μουσική. Την τέτοια, την κλασική, τη μουσικούλα. Αυτή την που του Καΐλα. Μία μουσική έχουμε. Καΐλα Σόγκ. Μία μουσική έτσι κι αλλιώς έχουμε για όλα τα. Λοιπόν, κάτσε σου βάλω εδώ την τέτοια. Ακριβώς, άρχισε να διαβάζεις Καρυπίδη. Να φεύγεις με το κεφάλι ψηλά και να κλείνεις την πόρτα χαμογελώντας. Γιατί εσύ ένιωσες, δεν κρύφτηκες. Γιατί εσύ ό,τι είχες να δώσεις, το έδωσες. Και γιατί, πολύ απλά, σε περιμένουν άλλα καλύτερα που μόνο όταν φύγεις θα τα συναντήσεις.
πες μου εσύ τώρα, δεν είναι κλεμμένα από Pillow Fights? Όχι, είναι από το group. Ένα δάκρυ είναι 99%, είναι 1% νερό και 99% συνέστημα. Υπάρχει τέτοια σελίδα? Ναι, ή από τη σελίδα μερικές φορές η σιωπή λέει βαριές κουβέντες. Σοβαρά, ναι, υπάρχουν τέτοιες κορυφές και πολλές άλλες. Αλλά αυτές... Μένα αγαπημένοι μου είναι οι παπάδες του Facebook και ο Τσιτσιπάς Χούλιγκαν. Εντάξει. Αυτές οι δύο είναι. Ό,τι βγάζουμε ως όλοι φίλοι μας. Όλοι φίλοι μας. Και οι παπάδες του Facebook είναι δημιουργία φίλων μας. Ναι. Μετέπειτα την πήραν άλλοι και το έκαναν σελίδα, αλλά όλο αυτό το τέτοιο το ξεκίνησαν. Αυτή η ανάρτηση, η ενιγματική όπως γράφουν σήμερα οι ιστοσελίδες του Θόδωρου Καρυπίδη, έχει προξενήσει έτσι αναστάτωση στις τάξεις της ομάδας του Άρεος. Κατά πόσο προμηνεί, προναγγέλει μια αποχώρηση? Είναι υποπίεση, φίλε. Εντάξει. Γιατί όταν λες να φεύγεις, αυτόματα το μυαλό σου πηγαίνει ότι υπάρχει θέμα. Υπάρχει θέμα στην παρούσα φάση. Ναι, αλλά ποιος σου λέει ότι είναι για τον Άρη? Για ποιον μπορεί να λέει? Για μια γκόμενα που... Θα μπορούσε, ναι, εντάξει, δηλαδή, ναι. Γι' αυτό σου λέω από Pillow Fights, δεν είναι... Και είναι μάλιστα, η ανάρτηση έχει γίνει με tag, με παρουσία βουλιαγμένη. Δηλαδή, βουλιαγμένη Αττικής. Αφού εκεί μένει. Εκεί μένει. Τι πιστεύεις ότι μένει στο Χαρίλαο? Γιατί να μην δεν μένει εδώ πέρα? Χαζός. Ο Θεαγένειο. Ζούμε εκεί, καταπληκτική περιοχή. Απέναντι εκεί στο Θεαγένειο, αυτά μέσα και τα στενά, ναι. Υπάρχουν χειρότερα. Υπάρχει και χειρότερη. Νικόπολη. Εντάξει, άλλο αυτό. Ίσως να είναι καθαρά προσωπικό τώρα, αλλά επειδή η κατάσταση είναι λίγο περίεργη, ενδεχομένως πολλοί κόσμος να βιάζεται να την συνδυάσει με τα. Εκεί με τα του Άρη. Κάτι χιλί, over 1,5, κάτι τέτοια. Μου σκάει στο chat του SDNA, ανέβη και αυτό. Ναι. Και λέω τώρα είναι δυνατόν. Άντε γράφω, όχι εσύ. Ναι. Εσύ το έγραψε το θέμα? Δεν το έγραψα εγώ, όχι. Εγώ έδωσα τον τίτλο. Μάλιστα, περιμένουμε με αγωνία τον Χρυσανθό να ερμηνεύσει, να ερμηνεύσει την δήλωση τη συγκεκριμένη. Ενδεχομένως να υπάρχει και ρεπορτάζ, δηλαδή, γύρω από το. Σε τι αφορά, δηλαδή. Σε τι αφορά. Λες να είναι κανένα αισθηματικό? Εγώ για εκεί το κόβω, ρε φίλε. Και εγώ έτσι. Σου πω τώρα, και εγώ έτσι, δηλαδή, ναι. Άμα θα φύγω από μια ομάδα, δεν θα έγραφα. Ναι. Καριωτάκι. Των φτωχών. Ναι, μοιάζει για μια σχέση. Θα κάνουμε τώρα εδώ ανάλυση, επίπεδου ναι, καινούργιου τώρα, με σχεδιαγράμματα και τέτοια. Μοιάζει για μια. Για, το ξαναδιαβάσουμε. Δεν κάνετε αυτό, άλλη μία. Να φεύγει με το κεφάλι ψηλά. Γιατί βάζει κόμμα, πάρ' το μία. Όχι. Να φεύγει με το κεφάλι ψηλά. Να φεύγει με το κεφάλι ψηλά και να κλείνει την πόρτα χαμογελώντα. Έτσι πράγμα. Γιατί εσύ ένιωσε κόμμα. Δεν κρύφτηκε. Σαν κάτι κουράδες. Το συμπληρώνω εγώ, αυτό δεν το γράφει. Ναι, ναι, ναι. Το ποίημα. Γιατί εσύ ό,τι είχες να δώσεις το έδωσες. Και γιατί, κόμμα, πολύ απλά, κόμμα, σε περιμένουν άλλα καλύτερα που μόνο όταν φύγεις θα τα συναντήσεις. Θυμίζει και λίγο Μαρόγλου στο ερωτικό. Ναι. Θυμάσαι? Πώς δεν θυμάμαι. Έκανα διαδρομές μέσα στο. Το έχεις ακούσει αυτό μέσα στο μυαλό σου και τέτοια. Εκείνες οι μυθικές, τα μυθικά σου. Ακόμα μόνο σε ταξί μέσα. Υπάρχει ακόμα. Υπάρχει. Δεν τα έχεις ακούσει αυτά. Κάτσε να βρούμε κανένα αυτό. Πρέπει να είναι ανεβασμένα. Κάτι σποτάκια. Να, λοιπόν. Ακούω τώρα εδώ ρε παιδί μου να πάρουμε μία. Τέτοια εποχή. Χαιρόμουν απίστευτα. Περίμενα πώς και πώς να έρθει στη Θεσσαλονίκη για τις γιορτές. Θυμάσαι το μικρό μπαράκι στα κάστρα. Τι όμορφο που ήταν στολισμένο. Τι μεθυσμένες νύχτες. Έτσι ακριβώς δεν είναι? Να σαν την απόψη. Θεϊκό. Στην υγεία σου λοιπόν. Στην υγεία σου. Αυτό το μπουκάλι κρασί το είχα πάρει για να το πιούμε μαζί. Για το βάρος. Θυμάμαι κι άλλα. Τον πρώτο μας χειμώνα. Τον πρώτο μας χειμώνα. Σε περίμενα πάντα να περάσουμε τη νύχτα μαζί. Τι τρέλα. Θα μπορούσε να είναι κρύο, κρύο και για δύο. Θα μπορούσε να είναι και ένας πρόεδρος ομάδας εδώ. Ενιγματική δήλωση Μαρόγλου. Στον ερωτικό FM αυτή τη στιγμή. Ναι, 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 ναι. Πάρε λίγο όμως, πάρε λίγο Green Day, εντάξει, λίγο να. Να εξτάρει με το Kyla Song. Ναι, ναι, ναι. Πώς λέγεται αυτό το τραγούδι που βάζεις? Basket Case. Α, το. Ζων. Το Kyla Song. Σαν βιόλι. Σαν βιόλιν. Η αναζήτησή μου ήταν συγκλονιστική. Για να το βρω. Σαν βιόλιν. Και μου βγάλε αυτό.
Αλλά όπως και να έχει, υπάρχει μια αναστάτωση και ο Super 3 εξέδωσε ανακοίνωση. Ο Άρης ιτήθηκε μετά από 6 παιχνίδια. Πάνω βέβαια, που έγραφε ο Χρήσαντος Αίτη, το Σοέντη, ναι, βέβαια, πλασματικά ήταν, γιατί υπήρχαν σύννεφα στην ομάδα, καθότι και τα αποτελέσματα ήταν κάποια χ. Με μικρές ομάδες. Πολύ άσχημα. Με Πανιόνιο, με Λαμία εντός. Δεν ήταν. Πολύ το χ. Ναι, και με Όφη νομίζω χ είχε έρθει. Στο πρώτο γύρο, να το πω ότι αγωνιστική ήταν αυτό. Ε. Όχι, με ποιον έπαιξε τώρα. Τέλος πάντων, είχε κάτι. Πολύ το χ. Ατρόμητο χ. Πολύ χ. Και με όχι τόσο καλές εμφανίσεις που. Εντάξει. Απλά δεν χάθηκε η χρονιά. Τώρα μιλάμε για άλλες πόσες αγωνιστικές και η εξάδα είναι τώρα ένα-δύο βαθμοί απόσταση. Δεν είναι. Τώρα παίζει με τον Βόλο, αλλά δεν θα κερδίσει λογικά. Εντάξει. Ναι. Αλλά... απλά είναι η εικόνα της ομάδας τέτοια που δεν δείχνει σοβαρότητα. Αυτό είναι που εκνευρίζει. Τώρα τρως 3 γκολ. Και να δοκάρει ο άλλος, να γίνει και τον Τόρτι μετά, το Σοφιγκεϊρέδο. Τσουκουτσούκου πήγαινε. Πολύ κακή εικόνα του Άρη στο δεύτερο ημίχρονο. Πολύ κακή. Και απέναντι σε έναν Όφη που είχε, δεν έπαιζε ο Μεγιάδο και ο Ναμπή που είναι οι δύο καλύτεροι του παίκτες και χτυπάει και ο Σεμέδος από το ημίχρονο που είναι επίσης ο καλύτερος. Δηλαδή, χωρίς τους τρεις καλύτερους. Δεν είναι τώρα εικόνα αυτή, εντάξει. Άσχετο τώρα που τους κολλάμε και τα λοιπά, που είμαστε και ψηλό Όφη, η δεύτερη ομάδα. Φίλοι μας. Εντάξει. Αλλά η εικόνα είναι κακή. Δείχνει σαν να μην έχει συγκέντρωση. Συγκέντρωση και, να μου πεις, και ταυτότητα. Αν θες να έχει συγκέντρωση, γράψου το πάμε. Και το φορεία και συγκέντρωση. Και όμως η συγκέντρωση, ναι, και το ξεκάθαρο πλάνο είναι αυτό που ορίζει το αν θα πετύχεις ή όχι. Η ομάδα δείχνει ότι οι αλλαγές προπονητή δεν. Η αλλαγή προπονητή. Η ομάδα δείχνει ότι έχει κενά τεράστια. Ναι, έχει κενά. Ο σχεδιασμός από το ξεκίνημα, αλλά μετέπειτα έρχεται η αποπομπή του Παντελίδη. Μένει με τον Τερζή ήξης αφήξης. Τελικά έμεινε παραπάνω. Πέραν του δέοντος. Να έρθει ο προπονητής να μην έρθει. Τελικά ήρθε. Προσπαθεί τώρα. Αλλά υπάρχουν και τριγμοί και γύρω. Ναι, φίλε, το... δεν υπάρχει ομάδα πετυχημένη χωρίς χαφ. Τι να κάνουμε, ό,τι και να λέμε τώρα, εκεί ξεκινά. Και εκεί τελειώνει. Δηλαδή ένας Ματίγια που κάνει τα αυτονόητα, ένα παιδί τώρα αυτός ο Μπα. Μπα. Ναι. Μπα, εντάξει, μιλάω το παιδί, δεν μπορεί. Δεν έχει σεντρεφόρο ο Άρης επίσης. Σεντρεφόρο έχει, αλλά φαγωθήκανε, κάνει πολλή δουλειά. Να το βάλουμε στην οικοδομή. Ναι, αυτά τα κάνει δουλειά μέσα στο γήπεδο. Ναι, ναι. Τερματοφύλακα επίσης μεγάλο πρόβλημα. Ο Έστα είναι, φέτος είναι κωμικός. Ναι, πολύ μεγάλο πρόβλημα και στην θέση του τερματοφύλακα. Φαντάζομαι ότι. Μέσα στην τρέχουσα μεταγραφική περίοδο που ξεκινάει. Με τι λεφτά, ρε. Γιατί με τι λεφτά, εντάξει. Μπορείς να βρεις, μπορείς να βρεις. Μπορείς να πάρεις δανεικούς, εσύ το λες. Εσύ το λες. Μόνο αν πάρει δανεικούς. Εντάξει, γιατί να μην δεν πάρει. Μπορεί. Κατά καιρούς, ας πούμε. Έχω υπόψη μου κάποιους που μπορεί να εμφανιστούν. Ναι. Αλλά μετά μην. Αποδεικνύονται λαβράκια είναι. Γιατί το ίδιο πρόβλημα έχει και ο ΠΑΟΚ στην μεταγραφική περίοδο. Δεν το έχει πλέον με την εφορία. Δεν το έχει. Τώρα που μειώθηκε η εφορία. Και δεν έχει δηλαδή το βάρος του financial fair play. Έχει, αγόρι μου, αλλά ο ΠΑΟΚ μπορεί να δώσει τα νούμερα που κινείται και 200-300 χιλιάρικα για δανεισμό 6 μηνών. Ναι. Μέχρι εκεί, άρα με σε δανεικούς. 200-300 χιλιάρικα για δανεισμό 6 μηνών σημαίνει ότι ο παίκτης είναι το 600.000. Δηλαδή δεν είναι τζάμπα. Ναι, σίγουρα, αλλά δεν είναι ίσως και ο παίκτης που. Δηλαδή τώρα, όταν μιλάμε για διαφορά, ο Άρης μπορεί να βρει, ξέρω εγώ, ένα παίκτη των 50.000. Εντάξει. Δεν είναι τώρα με 50.000. Δηλαδή παίκτης 100.000 τώρα να σου κάνει διαφορά, δεν υπάρχει αυτός. Μάλιστα, ΠΑΟΚ, πώς είδες χθες το. Μου την έσπασε από το 20 μέχρι το 45. Μου γύρισε το μάτι. Αυτή είναι η αλήθεια. Ναι. Κατά τα άλλα, μια χαρά. Σε εκείνο το σημείο με εκνεύρισε. Πρώτη φορά φέτος έβριζα. Αν ήταν κανένας πιο σοβαρός απέναντί του, μπορεί και να κινδύνευε. Κοίτα, να το βάλει λίγο περισσότερα δύσκολα. Αμυντικά ο ΠΑΟΚ είναι μια χαρά τελευταία. Ναι. Δεν έχει θέματα. Εντάξει, άρα κλείδωσε αμυντικά, δεν δέχτηκε φάση. Απλά εμένα δεν μου άρεσε ο τρόπος που έβγαινε όταν έπαιρνε την μπάλα. Δηλαδή για ένα διάστημα καλό, σεβαστό, δεν ήταν καλός. Χάθηκε ευκαιρία βέβαια να μπει και το γκολ της χρονιάς ίσως. Πέλκα σε αυτό που πιάνει, θα ήταν όντως. Θα ήταν μαζί με του. Πες το να μωρέ. Του Βέλιου, στον Ατρόμητο, το Ψαλιδάκι. Νομίζω θα ήταν τα δύο γκολ της χρονιάς για την Ευρώπη, όχι μόνο για την Ελλάδα. Και γι' αυτό χτυπιό το ήξερε. Το ήξερε γιατί τώρα θα έπαιζε πρωτοχρονιά στα καλύτερα. Στον BBC, στο τέτοιο. Εντάξει, ήταν καλός ο Πέλκας. Μια χαρά είναι ο Πέλκας. Και εδώ τώρα για να κάνουμε και μια ψηλοτακτική ψηλοανάλυση διαχείρισης. Το λάθος του Φερέιρα ήταν αυτό που λέγαμε. Δεν ενεργοποιούσε πολλούς παίκτες. Έπεσαν οι ίδιοι και οι ίδιοι. Είχε κάψει τον Πέλκα, τον είχε εκτός. Είχε κάψει, ξέρω εγώ, τον Ακπομ.
είχε κάψει δηλαδή παίκτες οι οποίοι θα έπρεπε να είναι στο rotation πιο ενεργοί. Στο προηγούμενο παιχνίδι τους έβαλε και ο Βιερίνια και ο Πέρκας και ο Μαουρίτσιο είχαν καλύτερη εικόνα σε σχέση με το προηγούμενο παιχνίδι. Και ποιο είναι το σημαντικό, ότι αυτοί που έρχονται από τον πάγκο που είναι φρέσκοι και έχουν ρυθμό, δηλαδή ο Καντουρί, ο Άκπουμ κτλ., πήραν μετά το παιχνίδι, το κλείδωσαν. Το ρόστερ το χρειάζεσαι μεγάλο. Ξεκουράστηκε και ο Μπίσεσβαλ, δεν χρειάστηκε. Δηλαδή τώρα ήταν πολυτέλεια για τον πάγκο, στον πάγκο είχε Καντουρί 1 εκατομμύριο, 800 χιλιάρικα ο Άκπουμ, Μπίσεσβαλ 800 χιλιάρικα. Ποιος όλος ήταν στον πάγκο? Μιαλά μου, τέλος πάντων, είχε στον πάγκο. Ο Στοκ δεν θα ήταν. 34 εκατομμύρια στον πάγκο είχε. Ναι. Ωραία. Εντάξει, τα λεφτά δεν παίζουν μπάλα, το έχουμε πει αυτό. Ναι, δεν παίζουν μπάλα, αλλά ναι, για κάποιον λόγο παίρνουν αυτά τα λεφτά. Υπάρχει μια ποιότητα. Mm-hmm. Εντάξει, όταν ο άλλος φέρνει το Λιάγκα από τον πάγκο και εσύ φέρνει τη σκόρδα. Τη σκόρδα. Θα βρει το Λιάβα και λέω το Λιάγκα, το παιδί του είπε και λάθο. Τσιγάρα αυτό που ναι, πήρε και κίτρινη. Μου έγραψα χθε ότι κανονικά πρέπει να τιμωρηθεί με τηλεφώνημα στο 1042. Και μου γράφανε από κάτω, πω από τι κρύα, πω από τι. Ενώ τα άλλα δηλαδή που λέμε είναι πολύ ζεστά. Ναι, τι απαιτήσει. Ο ένας έφερε το Λιάγκα και το τσιγκάρα από τον πάγκο και ο άλλος έφερε τον Άκπομ και τον Κατουρί. Εντάξει. Ναι. Αυτή είναι η διαφορά. Έχει γίνει μεγάλη κουβέντα για το χτύπημα του Πασαλίδη που όντως ήταν κακό χτύπημα. Απλά παιδιά, αυτή η υπερβολή στην Ελλάδα. Εντάξει, έγινε ένα πολύ κακό τάκλιν και υπήρξε ένα πολύ κακό τραυματισμό του Γκέρμεκ. Περαστικά στο παιδί, πραγματικά, εντάξει. Και σοβαρό παιδί και δεν δίνει και δικαιώματα και επαγγελματίας κανονικός, δηλαδή δεν έχει να κάνει με τον Κιτσάβα. Ωραία, άλλο τώρα η ομάδα του Ολυμπιακού και άλλο αυτοί που τον εκφράζουν. Η ομάδα του Ολυμπιακού, οι παίκτες είναι πάρα πολύ σοβαροί. Σοβαρά παιδιά, είναι έτσι, είναι, συμφωνώ. Είναι πάρα πολύ. Δηλαδή και μπράβο και στους παίκτες του ΠΑΟΚ. Εξίσου, ας πούμε, με την έννοια ότι δηλαδή έπαιξε ο Ολυμπιακός ΠΑΟΚ, δεν είχε ούτε μια. Αυτά που είχαμε τα άλλα τα χρόνια και κάναμε ήρωες. Ναι. Ήρωες και αγάλματα και τέτοια και μα και μου. Ναι, έκανες και πήγαινε μια κλωτσιά. Ναι, αυτά. Δηλαδή οι άνθρωποι πολύ σωστά. Και ανάμεσα σε ΠΑΟΚ ΑΕΚ πέρυσι και προπέρυσι, παρόλο το ότι είχε προηγηθεί. Μια χαρά είναι τα παιδιά. Καμία σχέση με ό,τι υπάρχει γύρω-γύρω. Είναι δηλαδή είναι το μόνο ίσως φωτεινό κομμάτι στο πρωτάθλημα ότι έχουμε απέναντι μας μέσα στα γήπεδα μα. Αλλά βλέπουμε πολύ σωστούς επαγγελματίες. Οι οποίοι με τη συμπεριφορά τους ουσιαστικά. Δεν είναι τοξικοί. Ναι, είναι και μπράβο, μπράβο. Τώρα που του είπε ο Μπατμανίδης, μπράβο δηλαδή. Άλλαξε. Όχι, σωστά το καταθέτεις. Ναι. Έτσι είναι. Ωραία. Δηλαδή χαίρομαι να βλέπω αυτή τη συμπεριφορά μέσα από όλα τα παιδιά που αγωνίζονται, ας πούμε, που αισθάνονται και μια πίεση. Δηλαδή. Στο Καραϊσκάκι τώρα, ας πούμε, στο Ολυμπιακό ΠΑΟΚ, με το σκορ κιόλας πίσω, οι παίκτες του Ολυμπιακού είχαν μια πολύ μεγάλη πίεση που θα σε κάποια άλλα χρόνια και στην αντίθετη περίπτωση, δηλαδή και από την πλευρά του ΠΑΟΚ. Ναι, μπορούσε να εκτακτηθεί το πράγμα. Το μάτς θα πηγαίνει στη Μανούρα. Στη Μανούρα. Πάμε να καταλήξω εκεί που ήθελα. Ο Πασαρίδης λοιπόν, επειδή τώρα τον πιάσανε και τον ξεσκίζουν όλοι. Εντάξει. Ο Πασαρίδης, παιδιά, αν είχατε μια εικόνα από το scouting report, δηλαδή. Για ποιο λόγο ο Πασαρίδης, τέλος πάντων, εγώ τον ξέρω τον Πασαρίδη από τον Γηνιακό. Τον έβλεπα. Εντάξει. Είχα και φίλους μου που ήταν εκεί πέρα και προπονητές και χίλια δυο. Ένα σημαντικό κουσούρι που έχει ο συγκεκριμένος ποδοσφαιριστής είναι αυτό. Ότι όταν πάρει μία απόφαση, πάει όπως να είναι στην μπάλα. Εντάξει. Δεν μπορεί δηλαδή να ελέγξει πνευματικά. Ωραία, κάποιες συγκεκριμένες στιγμές του αγώνα. Πάσχει από έλεγχο των παρορμήσεων. Πες το και έτσι, άμα το πεις έτσι σκάουτ λοιπόν, θα φάσεις μια μούντζα έτσι. Τι λες, άγω, εδώ κάνουμε ψυχιατρική. Σε παρακαλώ. Τέλος πάντων, για αυτόν τον λόγο ο Πασαλίδης δεν θα παίξει ποτέ σε υψηλό επίπεδο. Σε υψηλότερο από αυτό που είναι. Εντάξει, γιατί έχει πολλά στοιχεία καλά. Ωραία. Άρα λοιπόν το να δαιμονοποιούμε τον Πασαλίδη που έκανε κάτι το οποίο το κάνει στην καριέρα του. Δηλαδή του παρασύρεται. Εντάξει, είναι τουλάχιστον κακιά στιγμή, ζήτησε και συγγνώμη το παιδί, αλλά τώρα δεν θα το στοχοποιήσουμε να περπατάει στον δρόμο και το φτύνουνε. Μπάλα είναι, έφυγε μια κλωτσιά. Συμβαίνει. Ο Γκιγέρμα πόσο, τι τραυματισμό. Ένα μήνα έξω. Α, δεν είναι κανένα εξάμηνο. Όχι, δεν του κόπηκε το πόδι, όχι. Ναι, αλλά... ναι, αυτό. Σου λέω περαστικά στο παιδί. Στην Γιωβάνη, ξέρω εγώ και τέτοια. Ναι, περαστικά στο παιδί, τίποτα άλλο. Αλλά... ναι, μάλιστα, μάλιστα. Πολύ ωραία. Βέβαια, εγώ αυτό που κρατάω από το παιχνίδι του Αγρινίου είναι αυτή η κόρνα. Δεν έχω καταλάβει. Θέλω να μου εξηγήσει κάποιος. Θέλω να μου εξηγήσει ο Στέργιος ενδεχομένως. Τι κόρνα είναι. Πρόσεξες, κατάλαβες τι. Τι εννοώ. Ναι. Στέργιος μου στέλνει εκπληκτικό πρωτοσέλιδο. Τώρα. Παλιό. Και ο φίλος μας ο Δωμάς μας έστειλε μία άλλη κόρνα.
από το μάτς Απόλλων Σμύρνης, Απόλλων, μάλλον Απόλλων Λαρίσης, Απόλλων Σμύρνης. Μια συγκλονιστική κόρνα στη Λάρισα. Το ίδιο βέβαια ισχύει και για την ομάδα του Απόλλωνα Λάρισας, όσον αφορά τις κίτρινες. Και κάτσε, τώρα προς το τέλος θα ξανακάνει, θα ξανακάνει. Θα την απομονώσουμε. Είναι από τις κόρνες που λέγαμε πως είχε στο Ηράκλειο. Είμαστε πλέον στο τέταρτο. Ρίχτο, ρίχτο. Τα 5 λεπτά των καθυστερήσεων. Το σκορ παραμένει 1-0 για την γηπεδούχο ομάδα. Το βάλεμε στόχο τον Δημήτρη τον Τασκούλη. Πού τις βρίσκουν, ήθελα να ξέρω. Αυτές τις κόρνες δεν μπορώ να καταλάβω πραγματικά. Μπράβο, μπράβο στα παιδιά. Τι πάνε και ζητάνε. Θέλω μια κόρνα που σαρίζει. Πέρα από αυτό. Το κάθε γήπεδο έχει διαφορετική κόρνα. Ναι, ναι, ναι. Αυτή δηλαδή τώρα στην Ελλάδα. Είναι σχολή. Ναι, δεν θα την. Στον Τύρναβο θα έχουν άλλη κόρνα. Δεν θα είναι. Στην Κρήτη είναι το Τύρναβο. Ποιο τρας. Και χθε στο Αγρίνιο το. Ναι, είναι πιο μπλουτάρε εκεί οι αγρότες. Έχουν άλλα είδη. Ναι, το τράγουδο είσαι τρόμαζε. Δηλαδή σε παίρνει και λίγο ύπνο στο καναπεδάκι. Τώρα απόγευμα, α πούμε, Κυριακή. Αου, αν είχε φάει και λίγο πιο πριν το μάτς. Μια χαρά. Λοιπόν, θα πάμε για το διαλυματάκι. Ξεπεράσαμε λίγο την ώρα μας. Δίνουμε εδώ επιταγή από τα Ακροπολία Αφίκο Παΐδη στο Καπάνι. Κορυφαία μπουτίκ κρεάτων εκεί στο άνοιγμα. Θα τη δείτε. Βλάλη 26. Σε ανέργους ή πολυτέκνους, πάρτε ένα τηλέφωνο στο 23 10 287 888. Αν δεν έχουν δοθεί όλες, δεν ξέρω κιόλας. Μα εμείς δόθηκαν όλες, τι έγινε? Πάρτε σας. Χορηγή πρώτης ώρας, Όμιλος Χιαμάτρα. Γύψος Αλίδες, Φιλαθροφές, αναλαμβάνει ξενοδοχεία, εμπορικά κέντρα, οικίες και καταστήματα. 35 χρόνια στο Κουρμπέτι, το καμάρι της Ευκαρπίας. Έκτο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Λαγκαδά, στο ύψος της Ευκαρπίας, όπως είπαμε πριν. Το καμάρι των Αμπελοκήπων όμως είναι τα γόρικα πιστόχος Αλεξιάδη. Φιλιππούπολος 57, ηλεκτρικές και ηλεκτρονικές συσκευές σε τιμές κόστους. Και αν περάσετε από το Ρετζίκι, που άνετα είστε, έχει δρόμο και άπλα, ούτε φανάρια ούτε τίποτα, μια ευθεία είναι. Στα Πεύκα, Λεωφόρος Παπανικολάου 150 γάμα, τα πολύχρωμα όνειρα είναι εκεί, ό,τι χρειάζεστε για το παιδί σας. Από την βρεφική έως και την εφηβική ηλικία, τα πολύχρωμα όνειρα είναι εκεί για εσάς, το 2315-5544-99. Διαλυματάκι και επιστρέφουμε με την ώρα των ακροατών. Μείνετε συντονισμένοι εδώ στο Λίμπερο 107,4. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι εδώ στη δεύτερη μας ώρα. Γκουερίλα, γκουερίλα, γκουερίλα. Έχει γκουερίνο. Μην τηλεφωνείτε άλλο για τις επιταγές. Θα προσπαθήσουμε να έχουμε και αύριο. 2-3-10-2-87-8-8-8 είναι η ώρα των ακροατών. Ας πάρουμε την πρώτη γραμμούλα. Καλημέρα σας. Καλημέρα Σταύρο, καλημέρα Πατουαϊμίδη. Καλημέρα. Καλημέρα και στο ακροατήριο, σε όλους. Δύο τηλεφωνούλα. Τι γίνεται? Και εμένα έτσι είναι η φωνή μου. Μ' ακούς? Α, η φωνή μου είναι πρώτη φορά στη ζωή μου, παιδιά, κρατητήριο. Το σπάσα όμως, έτσι. Παοξής, το σπάσα. Δεν έκατσα Σαββατοκύριακο. 5-6 ώρες και πήγα να σπάσω την πόρτα. Αφρός ήμουνα, ρε. Με βάλανε μαλά γιατί έχουμε ξεφύγει εδώ πέρα. Πότε σε πιάσανε? Σαββάτο πήγαινα για τη δουλειά το πρωί, ναι, μία η ώρα. Ναι. Και έπεσε μια κλούβα πάνω από το κεφάλι μου και δεν το κατάλαβα, μου πήρανε τη μέρα ολόκληρη. Άσε, με καταστρέψανε. Τι έπεσε μια κλούβα, τι έπεσε? Σαν να σου βάλανε ένα κλουβί κάπως έτσι. Πώς έγινε το μπέρδεμα, δεν μπορούσα να φύγω, δεν παρκάρει να με μια τρελή μπροστά εκεί στο κοινόχρηστο χώρο, στη ράμπα. Μισή ώρα την παρακάλαγα. Να έρθω να πάρω τα αμάξια και πήρε την αστυνομία μόλις άρχισα να κλωτσάω την πόρτα μετά από μισή ώρα. Την πόρτα της, λέω, τη ρόδα της. Τι νόμιζε ότι της κλώσταγα την πόρτα. Με βάλανε μέσα. Και σε λέει αυτός ο τρελός, με απειλήσε και τέτοια και εγώ. Είναι μια χαρά φυσιολογικός έβρισκος. Αθήνα όλα αυτά. Γιατί από ό,τι συμπεραίνω από την προφορά, είστε κάτοικος που λέγανε παιδί. Για το αυτονόητο. Σταυράκο, λέγανε παιδί, 90, όχι 89. Το 90 μίλησα με τους άνθρωπους. Το 89 ήταν πρώτη φορά που πήγα, ήταν με τα επεισόδια, το 90 τον βρήκα. Τελευταία φορά Σταύρο, ο φίλος είμαι, ρε, με άλλη φωνή. Τελευταία φορά περπατάγαμε στον Βύρονα, ρε, σε ένα γήπεδο, ψάχναμε να βρούμε μετά ταξί να φύγουμε και στο τέλος κάπου το θυμήθηκα, τα σπάσαμε γιατί βρήκε σύνταξη με έναν άλλο, εμείς εγώ ήμουν με ένα πιτσιρικά μου και σπάσαμε, πήγαμε με το λεωφορείο. Σου λέει κάτι εκεί κάτω στο Αθηναϊκό. Κάτι ψηλά, κάτι ψηλά. Έτσι. Πώς κατάφερες και έκατσες μόνο 5 ώρες μες στο κρατητήριο? Για δώσε tips εδώ για τον κόσμο. Να ξέρει, ναι, πώς.
Ούτε πέντε λεπτά, παιδιά, είχε μέσα κάτι Πακιστανάκια. Ναι. Με δώσανε ένα-δυο τσιγάρα κάποια στιγμή από μόλις τα παιδιά ήταν, μου δώσανε τον καπνό, μου αφήσανε τον καπνό. Με τη μία με αφουγκραστήκανε. Ναι. Και τους πήρα ένα τσιγάρο, δεν μπορούσα να τους παράλληλα. Την επόμενα, γιατί όχι την επόμενα, έλεγα δεν αξίζει, δηλαδή αφού είναι το μετά τι θα κάνουμε. Ναι. Και μετά μου είχαν καβάτσα κι άλλο, μου δώσανε άλλο ένα και τους πήρα την άλλη μέρα φαγητά και δεν τα παίρναμε. Μέσα για αυτόν, γιατί τους αφήνανε, λέει πρέπει να είναι σφραγισμένα κι αυτά και τους πήγα τζάμπα να πούμε παραγγελία 20 ευρώ. Με αμυσουβλάκια και τέτοια. Και πήραν μόνο τα τσιγάρα που τους πήγα και τον καπνό. Είσαι παλικάρι. Και τους είδα τους χαιρέτσα, ναι. Και τους λέω, παιδιά, τα τσιγάρα τα δύο που με δώσατε είναι όσο τα τσιγάρα που έκανα έξω στη ζωή μου 44 χρόνια. Όλα τα τσιγάρα αυτά που έκανα αυτά τα δύο. Δεν ξέρω να κάνω. Εγώ η ζωή μου δεν είναι για μέσα. Του βάλαγα το κλουβί και τέτοια να πω και αυτά. Ότι την πόρτα κοπάνα, να φώναζα. Ωραία, λευτεριά, λευτεριά. Όσους είναι στα κελιά, να σε καλά. Να σου Πατμανίδη, Πατμανίδη πριν κλείτο και για κόρνα. Θα πάμε και στα μουσικά. Για ρίχτω. Λοιπόν, ο δικός μας πολύ καλό παλικαράκι ο Σέξπιρ, ναι. Με μαύρο σφύλλο, άμα διαβάσει και άμα βάλεις στο ευρύ στο ίντερνετ το τελευταίο κομμάτι που λέει κάτι για Τσέρνομπιλ και Πλέμομπιλ και Μπάτμομπιλ, θα ακούσεις και την κόρνα των Ντιούγκς μέσα, όλα τα λεφτά. Έχουμε παίξει μαζί με Σέξπιρ. Φίλος μας, φίλος είναι, μας. Είναι πολύ εύκολο το είναι ωραίος, έχει πνεύμα το παλικάρι. Ωραίος, έγινε, σε ευχαριστούμε. Πού την μπορεί να συμβεί, δημός μου, Εγώ χαίρομαι γιατί και άλλους, και την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε φίλο που είχε θέματα με την αστυνομία. Πάλι στην Αθήνα. Πάλι στην Αθήνα, βλέπεις τι γίνεται, βλέπεις τι γίνεται. Εμάς εδώ, σιγά τα πυροβολισμοί, όλα καλά. Έλα ρε τώρα, σιγά, 11.42, αν καπνίζανε. Αν καπνίζαν θα ερχότανε. Είχαν πήραν τηλέφωνο γιατί καπνίζαν οι κάνες. Ναι. Γι' αυτό ήρθε μετά. Ναι. Θέλω να μου ερμηνεύσεις λίγο το πρωτοσέλιδο της σημερινής Forza. Τι εννοεί. Ανίκητο στο χόρτο. Ανίκητο στο χόρτο. Βλέπουμε εδώ ένα χέρι να στρέφουμε. Forza Plus, στηρίξτε την εφημερίδα μας. Μάλιστα, εγώ αυτό είδα. Ξεχωρίζω το ανίκητο στο χόρτο. Μάλιστα. Το κάναμε εμπορικό το πρωτοσέλιδο, φίλε. Ξέρετε ότι στο όχι άχρι... τόσο όσο αυτό που στέλνει ο Στρέχιος. Ποιο? Με τον πρίγκιπα της Αλακόναν. Αυτό γιατί τι του ήρθε και το έστειλε. Παίζουμε, κάνουμε με τα πρωτοσέλιδα χαβά. Τα παλαιά. Τα παλαιά, ναι. Μάλιστα, τέλος πάντων. 2-31-0-2-8-7-3 οκτάρια τηλέφωνο επικοινωνία. Και εσύ είχε ενθουσιαστεί με το κοινό το υδρότα στα βουνά της Ολλανδίας. Ναι, το έγραψα κιόλας. Το έγραψα. Ναι. Την Παγκόσμια Μέρα Βουνού το έβαλα στο λόγο. Επειδή σήμερα έχουμε κληρώσεις. Κληρώσεις. Champions League στη μία. Ναι. Europa που συμμετέχει ο Ολυμπιακός στις δύο. Και φυσικά επέλεξαν εδώ στην ΕΠΟ να κάνουν και την κλήρωση του κυπέλου στη μία η ώρα που έχει το Champions League. Εννοείται. Και θα παίζει και. The Champions. Δεν τσάμπιο, κανονικά. Κύπελο Ελλάδος, όπου μπαίνουν και οι πρώτοι των. Κοίτα, το ωραίο θα ήταν να γίνει δύο πλάνα. Ένα πλάνο η κλήρωση του Champions League και ένα πλάνο η κλήρωση στην ΕΠΟ. Βρείτε τις διαφορές. Θέλει, θέλει. Εδώ τραβά το παλάκι. Πρώτο γκρουπ ΠΑΟΚ Ολυμπιακός, ΑΕΚ Ατρόμητος, Άρης Πανιώνιος Λαμία Παναθηναϊκός. Αυτοί δεν θα βρεθούν μεταξύ του. Ναι, δεύτερο γκρουπ Πανετολικός Ξάνθη, Όφη Βόλος Αστέρας Πας Γιαννένα Καλαμάτα και Τρίκαλα. Ένα Ολυμπιακός Όφη το παίρνουμε. Θα ήθελες, θα ήθελες να μπουν ακόμη πιο δύσκολα. Τι γίνεται, τι λέγαμε την Παρασκευή, ότι μπορεί κάτι να γίνει και να. Δεν έγινε. Τι δεν έγινε. Πού. Και να υπάρξει μια μετάθεση, μια διακοπή, ένα το άλλο. Για το... Δεν θα γίνει τίποτα. Πάμε παρακάτω. Δεν υπάρχει ημερομηνία. Δεν υπάρχει ημερομηνία. Δεν είπαν οι διαιτητές ότι θα προβούν. Είναι δικαιολογημένα, σου είναι κάτσε. Δηλαδή, σε αποχή. Στηρίζω κάτι και μας θα έχετε ταράξει τη μήνυση. Ναι. Αν γίνει αυτή η αποχή και δεν γίνουν τα παιχνίδια, μήπως. Αν γίνει. Ναι. Δεν θα γίνει. Ναι, λες ότι δεν εδώ θα γίνει. Εδώ τους κοπανίσαν τον άλλο κάτω από το σπίτι και δεν κάναν τίποτα. Μια επιστολή βγάλανε. Αφού και αυτή τα θέλει ο κόλος τους. Μάλιστα. Λέω εγώ τώρα, ρε παιδί μου, γιατί ήταν μια συζήτηση που είχαμε την Παρασκευή. Λοιπόν, για το Champions League, με τους αγώνες να γίνονται 18, 19, 25 και 26 Φεβρουαρίου, οι πρώτοι, κύριε Βάλλης 10, 11, 17 και 18 Μαρτίου, οι πρώτοι των ομίλων, δηλαδή θα είναι η Παρί, η Μπάγερ, η Σίτι, η Γιουβέντους, η Λίβερπουλ, η Μπαρτσελώνα, η Λειψία και η Βαλένθια, αυτοί θα παίξουν μεταξύ τους και θα βρουν στο διάβα τους έναν εκ των Ρεάλ, Τότεναμ, Αταλάντα, Ατλέτικο, Νάπολη, Ντόρτμουντ, Λιόν και Τσέλσι. Δεν θα έχουμε δηλαδή, ξέρεις, τα σούπερ παιχνίδια από ό,τι φαίνεται. Έτσι, θα είναι λίγο πιο light, οπότε πάμε μάλλον για τους 8 για να γίνουν οι τιτανομαχίες όσον αφορά το Champions League. Και έχουμε φυσικά και, τον, και την κλήρωση για το Europa. Τι θέλεις εκεί για Ολυμπιακό, είπες άντε, Ολυμπιακό Σόφι. Ό,τι χειρότερο υπάρχει. Έχει Άγιαξ μέσα. Έχει και άλλα, κάτι Ίντερ, έχει κάτι. Έχει.
Να τη φτιάξουμε, λες, την. Εγώ είπα Ολυμπιακός Άγιαξ. Το... Ολυμπιακός κλειδός ή τυχερός. Ναι. Τυχερός, ναι. Εντάξει, εγώ δίνω από τώρα, ας πούμε, την κλήρωση ότι ο Ολυμπιακός θα πέσει με τον Άγιαξ. 2-31-0-283-8 για τηλέφωνο επικοινωνίας εδώ με την εκπομπούλα μας. Βγήκαν οι διαιτητές. Ναι, διαιτητές. Τον πάω, τον παίζει ο Κουμπαράκης. Κουμπαράκης. Ναι, περιμένετε εγώ. Να δω όλα τα παιχνίδια του πάω, το ξέρω. Ναι. Δεν έχουν δημοσιευθεί ακόμα από ό,τι βλέπω. Να, γιατί, για τον Άρη, γιατί δεν λέτε, για τον Ολυμπιακό, γιατί δεν λέτε. Δεν ξέρω, του πάω και τώρα θα δω, περίμενε σου. Εδώ ο κόσμος μου διψάει για ενημέρωση. Δεν θα ενημερωθεί. Γιατί είναι και διαβολοβδομάδα τώρα αυτή. Δεν είχα συνειδητοποιήσει ότι έχουμε και το Σαββατοκύριακο παιχνίδια. Νόμιζα ότι παίζουν οι ομάδες Τετάρτη, Πέμπτη και μετά για σας διακοπές. Αλλά θα είναι μια εβδομάδα full Super League, Τετάρτη παιχνίδια, Πέμπτη παιχνίδια, Σάββατο και Κυριακή επίσης και Δευτέρα παιχνίδια. Αν δεν κάνω λάθος. Σάββατο θα έχουμε μάλλον ή μόνο Κυριακή Δευτέρα. Νομίζω Κυριακή Δευτέρα. Το λογικό είναι αυτό, αλλά. Και okay, το ρίξουμε και μια ματιά. Πάντως θα ευχαριστηθούμε ποδοσφαιράκι και είναι και εβδομάδα που έχει και διπλά παιχνίδια Ευρωλίγκας. Όσον αφορά τα θεάματα στην τηλεόραση, γενικά. Και τελικό GNTM έχω αυτή την εβδομάδα. Πάρε! Καλύτερη εβδομάδα όλων των εποχών. Χαράς. Χαράς, Ευαγγέλια. Είχαμε διακοπή αγώνα Ράγιο Βαλκάνο με την Αλμπαθέτε. Γιατί ο παθήτης Ράγιο βρίζανε για ένα ημίχρονο τον Ουκρανό, τον Ζοζούλια, τον Ρωμάνο Ζοζούλια, τον Σεντεφόρ, που είχε ακουστεί και τον Μπάουξ σε μια φάση, ο οποίος δεν είχε κρύψει ποτέ τις ναζιστικές του πεπιθήσεις. Η Ράγιο, που είναι μια ομάδα. Ναι, λαϊκής έτσι και έντονης πολιτικής τοποθέτησης ομάδα. Γενικά, ναι. Τον τάραξε τον Πινελίκη, η Αλμπαθέτε είπε δεν βγαίνω και έγινε ένα μπέρδεμα εκεί, διεκόπτει το παιχνίδι. Διεκόπτει τώρα για. Μπράβο. Μάλιστα, διακόπτη, εντάξει, δηλαδή το να βρει ένα παίχτη, νομίζω παντού βρίζουν παίχτες και διαιτητές και τέτοια, είναι σύνηθες σε ένα παιχνίδι. Καλά τον κάνανε. Αυτά καλό είναι να γίνονται από την πλευρά μας. 21 και 22 θα είναι η μεθεπόμενη αγωνιστική. Με τα περισσότερα παιχνίδια να διεξάγονται Δευτέρα, Όχι, 21-22. Άρα όχι, Σάββατο και Κυριακή. Σταυρό. Ας πούμε το πρόγραμμα που φαγώθηκε. Ναι, ναι, ναι. Όχι, για την μεθεπόμενη κοιτάω. Τώρα παίζει ο Πάκ με τον Πανιόνι και μετά θα παίξει με τον Ατρόμητο το τελευταίο παιχνίδι της χρονιάς. Εντός, Δευτέρα. Κανονικά, εντάξει. Μια χαρά, όχι, βλέπω ρε παιδί μου τι έχουμε να κάνουμε. Ευτυχώς έχει Παναθηναϊκός ΠΑΟΚ την Κυριακή. Ευτυχώς δεν πέφτει πάλι απέναντί μας ο ΠΑΟΚ, διότι όταν έχουμε live, γιατί παίζουμε την Κυριακή στην Πτολεμαϊδα, όταν έχουμε live πάει και παίζει ο ΠΑΟΚ απέναντί μας. Κατάλαβες. Τι, ούτε δύο άτομα. Τι λες, ρε. Κάτι άλλο και δεν βλέπουν, απλά δεν βλέπουν τον ΠΑΟΚ. Σιγά μην κάτσουν να μην έρθουν στο live, σε παρακαλώ τώρα. Πέρυσι όλο πέφταμε πάνω στο Europa League. Εξού και κατάρες. Εξού και κατάρες φέτος που ο ΠΑΟΚ δεν πέρασε. Να ξέρεις ποιος ευθύνεται. Δεν βάλετε μια τηλεόραση από πίσω να δείχνει το παιχνίδι. Σιγά τώρα μην βάλουμε τηλεόραση να δείχνουμε το παιχνίδι. Όποιος είναι φιλότεχνος, το αποδεικνύει. Άμα είναι και φιλότεχνος και ο παδός, τι κάνει δηλαδή ο άνθρωπος. Να μην πάει, τι. Όλη, να μέρα, μην πάει, όλη μέρα βλέπει μπάλα. Πατμαρίδη βλέπει μια συστόσεις. Δεν κατάλαβα. Όλη την ώρα μπάλα. Με κάτι αστάνεις και με κάτι τέτοια μάτσι είναι αυτά τώρα στο Europa. Μου να πήγαινες κιόλας. Σε παρακαλώ τώρα, κάτσε να το δεις. Ξέρεις ποιο είναι το χαρακτηριστικό της αστάνα. Το μάτι του διαβόλου εκεί, πύλη της κολάσεως, πέρα από αυτά. Εκεί επειδή έσκασαν τώρα τα χρήματα, τους ενδιαφέρει να κάνεις τα πάντα τεράστια. Ναι. Τεράστια όμως. Δηλαδή εκεί που έχει μια τεράστια σκηνή του Τζέκι Χάν. Ναι. Δίπλα έχει ένα τεράστιο παλάτι. Δίπλα ένα τεράστιο Παρθενώνα. Δίπλα μια τεράστια σκάλα του Μιλάνου. Παραδίπλα μια τεράστια. Δηλαδή, άμα πάω στην Πολωνία, Αστάνα. Θέλω ένα τεράστιο παπάρι. Ναι. Με δύο τεράστια. Ναι, ναι. Με συνεδριακά κέντρα. Ωραία, ναι. Θα μου πει κάντο. Πόσο όλο θα το παπάρι. 300 θα πω. Μπράβο, κάντο. Αρκεί να μεγάλο. Μόνο τεράστια ομάδα δεν έχουν. Μια χαρά είναι η Αστάνα. Καλά. Εδώ, για να κάνει ομάδα η Αστάνα, πρέπει να βρει παίκτες να πάνε εκεί να παίξουν. Ξεκινάμε τα βασικά. Η δυσκολία είναι αυτή. Ποιος πάει στην Αστάνα? Εγώ θα πήγαινα. 1000 χιλιόμετρα από το Σινικό τείχος. Εγώ θα πήγαινα τώρα. Άμα με πληρώνω, θα πήγαινα. Εντάξει. Το κάθε τους παιχνίδι στην Ευρώπη είναι αξιώδης πτήση. Παλιά θυμάμαι που έπεσε πρώτη εθνική Ρωσία στη Βλαδιβοστόκ. Όταν έπεσε στην έδρα τη. Ωραία, έπεσε κόντρα τον αντίπαλο. Και όταν έπεσε εκτός, την έπεσε να χάνει. Ναι.
Φίλε, κανονικό jet lag. Αυτά τα βλέπουν από την Κρήτη που λένε. Οι ομάδες της Κρήτης πάντα είχαν το πρόβλημα ΑΒ Εθνική, ότι εμείς συνεχώς κάνουμε ταξίδια και γενικότερα οι ομάδες από την νησιωτική Ελλάδα. Έχουν θέμα. Έχουν, εντάξει. Ναι. Αλλά οι άλλοι στο Βλαδιβοστόκο. Ούτε από τότε κατηγορίες πέφτουνε. Να παίξουν τοπικό για να είναι γύρω-γύρω. Δεν γίνεται. Ναι. Ναι. Καλά και το τοπικό του Βλαδιβοστόκο θα είναι. Εντάξει, ναι. Τέσσερις Ελλάδες. Ναι. Για πλάκα. Λοιπόν, θα πάμε να κάνουμε το διαλυματάκι μας. Με τους συγκλονιστικούς χορηγούς μας. Naxos. Κορυφαία εταιρεία παπουτσιών στη χώρα, με διαφορά από τη δεύτερη. Βρίσκεται παντού. Παντού όμως. Δηλαδή δεν έχω ποτέ έλλειψη από Nax. Nax.gr. Εννοείται, Αγία Σοφίας γύρω γύρω τρία καταστήματα, Τσιμισκέρα στο τέλος γωνία, Μετετερένιαν κόσμος, παντού τα Naxos είναι εδώ για εμάς. Δεν μας έχουν προδώσει ποτέ από το 1966 μέχρι και σήμερα, προμηθευτής και της ΠΑΟΚ τα τελευταία χρόνια, όπως και φέτος εννοείται. Θέατρο Βεργίνα, Ρίζεση Καζίνο, Σινεμασκόπ, πολύ ωραία παράσταση, The Musical, με τον Μάκη Δελαπόρτα και Στέλιο Παπαδόπουλου, Κώστα Μακεδόνα, Κατερίνα Κούκα, Νίνα Λοτσάρη, Σοφία Μουτίδου, Πασχάρης Τσαρούχας και Νικολέτα Καρά, αφηγητής ο ίδιος ο Μάκης Τελαπόρτας. 20 του μηνός πότε είναι? Παρασκευή. Την Παρασκευή πρώτη παράσταση, 10 παρατέρατο, στο τηλεφωνικά μπορείτε να αγοράσετε πρόσκληση στο 210-72-34-567, πληροφορίες στο 2310-491-234. Πάμε στο. Τι λέω, ρε. Έχεις κι άλλο. Πιέζει. Απλά να δούμε με το τσιγάρο τώρα. Να πάμε και στο μπαλκόνι να καπνίζουμε. Η Πιέζει είναι μαζί μας. Ασύρματο ίντερνετ, υποστήριξη δικτύων. Για όλους εσάς που επιθυμείτε γρήγορο ίντερνετ και την επιχείρηση για το σπίτι σας, η Πιέζει είναι εδώ. Πιέζει.solutions και πάροχος και υποστήριξη ανά πάσα στιγμή και λύση στο πρόβλημά σας. 24 ώρες το 24ωρο, η Be Easy είναι για εσάς εδώ. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι εδώ στο τελευταίο περίπου μισάωράκι του πρώτου ψυχιατρίου για αυτήν την εβδομάδα. Με την ώρα των ακροατών, καλείτε στο 2-31-0-287-3-8 για να επικοινωνήσετε μαζί μας. FM και ενώ μηνυματάκια αποστολή στο 54526. Give it away. Red Hot Chili Peppers. Επέστρεψε ο Τζον Φρουσιάντε, ναι, που έχει γίνει πιο γραφικός και από τον Ντάκι Λεμονή. Δεν ξέρω, είναι η τρίτη, η τέταρτη επιστροφή στις τάξεις. Πρώτη είναι η Pixel Axe. Στις τάξεις του συγκροτήματος. Δηλαδή φεύγει, έρχεται, φεύγει, δεν ξέρω. Εσείς δεν τα έχετε αυτά? Όχι, όχι. Όλοι είναι παρόντες. Είναι από την. Η ομάδα είναι παλαιά σκοπής. Και σας κλέβουν άλλοι τώρα. Εντάξει, οκ. Okay. Τελείωσε η επταετία. Γι' αυτό όπως είχαμε τα παλιά τα χρόνια. Σάντι Πανετολικός Τσαμούρης. Όφη Παναθηναϊκός Ευαγγέλου. Ολυμπιακός Λάρισας Σέζος. ΑΕΚ Αστέρας Τρίπολης Φωτιάδης. Ατρόμητος Λαμία Κατσικογιάννης. Αυτό το μπάνχαζο. Αυτό θα παίξουμε κόκκινη, να ξέρεις. Και Άρης Βόλος. Τζίλος. Τζίλος, μάλιστα. Για να δούμε τη γραμμουλά. Καλημέρα σας. Έλα, καλημέρα, παιδιά. Καλώς τον αγόρι. Πού είσαι? Καλά είσαι. Λοιπόν, μια ερώτηση. Η διαφορά τερμάτων ισχύει με το τέλος του play-off, Λέμε τώρα, μια στο εκατομμύριο είναι ισόβαθμη. Δεν ισχύει καμία σχέση με την κανονική διάρκεια του πρωταθλήματος. Ναι. Με το τέλος του play-off, ένα αυτό. Τελειώσαμε. Δεύτερον, βάζω κάτω τα νούμερα που θα χάσει βαθμό ο ένας και θα χάσει ο άλλος. Μην το κάνεις, πολύ το παιχνίδι. Είναι αντιποδοσφαιρικό είναι αυτό. Όχι, είναι αντι... δηλαδή είσαι καρδιακός και δεν παίρνεις τα χάπια σου, τέλος πάντων. Εντάξει, ωραία είναι, μου αρέσουν αυτά τα... Εγώ το καλοκαίρι βράζω να τον πάω εδώ και 25 χρόνια. Γι' αυτό. Ναι. Στον Πανιόνιο συμφωνείς ότι είναι δύσκολο παιχνίδι? Εννοείται ότι είναι δύσκολο. Δεν υπάρχει. Εγώ την ευρύστηκα που έχασε. Δεν είναι εύκολο, δεν υπάρχει κανένα εύκολο παιχνίδι. Το είπαμε και με τον Ολυμπιακό. Το περνάμε. Θέλω να μου ανοίξει τα φώτα σου, μπασκετική εκόλκα. Λοιπόν, εχθές μετά τα τεμπελάκια βλέπω τις αλλαγές και ποτέ δεν το καταλάβαινα. Δηλαδή έγινε το καρτελάκι το ένα, έγινε η αλλαγή και διαμαρτύρω το Ηρακλής ότι πήρε λάθος σε παρακαλώ, τεμπελάκι. Για βόλεϊ δεν θα μιλήσουμε ξανά σε αυτήν την εκπομπή.
Γιατί ρε, που γιατί είναι εξαγγελία σημερινή. Δεν είναι, δεν μπορώ να μιλάω για βόλιο. Εξαγγελία σημερινή είναι δηλαδή. Ναι. Δεν μπορώ να μιλάω για βόλιο. Μάλιστα. Ναι. Άμα πάρεις λάθος ταμπελάκι, λογικά μπαίνει λάθος παίκτης. Αφού είσαι ταμπελάκι. Ναι. Το νούμερο λέει το ταμπελάκι. Ο Ντακουρίδης έπαθε σοβαρή ζημιά. Μάλιστα. Μάλλον αχιλιοτένοντα, περαστικά στο Γιάννη Ντακουρίδη. Όχι, πλάκα μου κάνεις. Ναι, μάλλον αχιλιοτένοντα έχει. Αλλά θα δούμε τώρα, δεν ξέρω. Εντάξει. Καλά, οπότε πρέπει να καλυφθεί αυτή η θέση. Περαστικά στο παιδί βασικά. Τσάω, τσάω, τσάω. 2-31-0-287-3-8 για τηλέφωνο επικοινωνίας. Εδώ με την εκπομπούλα μας. Μόνο 25 χρόνια βγάζει τον Πάο πρωταθλητή, εντάξει. Ναι, καλοκαίρι μαζευόμασταν και εδώ θα κερδίσουμε καλά. Δεν καλά, ναι. Θα κάνουν μια γκέλα αυτή. Δεν γίνεται έτσι. Εντάξει, δηλαδή άφησες και κάποια κενά από το 85 μέχρι τον Πατατούδη. Φαντάζομαι ότι άρχισε να βγάζει τον Πάο πρωταθλητή από την έλευση Πατατούδη και μετά. Πάντα, ρε. Dream Team και τέτοια. Όταν ήρθε. Πάντα. Πάντα. Αφού λες 25 χρόνια. Ο Πάο και για να πάρει 33. Αυτό που ξεκίνησα να καταλαβαίνω μαθηματικά. Στο μπασκετάκι. Εντύπωση και αίσθηση προκάλεσε η νίκη του Περιστέριου επί του Παναθηναϊκού. Χτες. Ένα σχεδόν αναπάντεχο αποτέλεσμα. Το Περιστέρι Παναθηναϊκός. Περιστέρι Παναθηναϊκός. Ο Πάο πάλι έχασε. Ο Άρης πάλι έχασε. Ο Άρης είναι ο ουραγός και ο Πάοκ είναι πρώτο-τελευταίος. Προουραγός. Και έρχονται. Τώρα στο Πάοκ Προμηθέας θα ζήσουμε στιγμές. Στο Παλατάκι τώρα. Πότε είναι αυτό το μάτς? Σάββατο νομίζω. Σάββατο παίζουν μαζί. Ω, καλά, εντάξει. Μιλάμε τώρα θα. Δύσκολες στιγμές για τον Προμηθέα. Λες. Λέω εγώ. Εντάξει, εγώ νομίζω θα περάσει αέρας μέσα από το Παλατάκι. Θα πάμε σε. Πότε το. Θα το ποντάρω, ρε. Θα το ποντάρω. Εντάξει, θα βάλουμε κανένα χάντικα μου, ρε. Ποντάρε, το θα είσαι, όχι. Θα το ποντάρω και θα στο δείξω κιόλας. Θα παίξω ΠΑΟΚ. Θα παίξεις ΠΑΟΚ. Ναι. Καλή ομάδα Προμηθέας. Προμηθέας πάει Euroliga. Είναι έτοιμος. Αλλά θα παίξω ΠΑΟΚ. Εντάξει, οκ, okay, ρε παιδί μου. Εγώ βλέπω να πηγαίνει Άρης ΠΑΟΚ, ή μάλλον ΠΑΟΚ Άρης, γιατί το μάτς θα είναι με γηπεδοχό τον ΠΑΟΚ, με την επιστροφή των ομάδων από τις. Εκείνο το παιχνίδι είναι όποιος χάσει χάνεται. Όποιος χάσει τελείωσε, τελείωσε, έπεσε. Είναι σαν μπαράζ ένα πράγμα. Για το μπάσκετ που εντάξει δεν το πολύ δίνουμε σημασία, αλλά έχει αυτή την ιδιαιτερότητα το μπάσκετ τη φετινή χρονιά. Λοιπόν, στον ΠΑΟΚ δίνει, α, τόσο ψηλό. Περίμενα να τον έχει. Το Προμηθέα. Τον δίνει μόνο. Τον δίνει ένα 65. Τον ΠΑΟΚ. Τον Προμηθέα. Τον Προμηθέα. Τον ΠΑΟΚ πώς τον δίνει. 2-20. Ναι. Εντάξει, βάλε ένα handicap να σου πω την αλήθεια εδώ πέρα για να είσαι. Δηλαδή να προβλέπεις και νίκη του Προμηθέα. Αλλά μου πει θα είναι πολύ χαμηλό το ποσοστό. Τέλος πάντων, εντάξει, το Σάββατο αυτό το παιχνίδι. Ο Άρης τι έχει μπροστά του. Άρης Λαύριο. Επίσης. Αυτό το Σάββατο. Άμα χάσει τώρα, τελείωσε. Δεν χάνει ο Άρης. Δεν χάνει ο Άρης, μια χαρά. Και πάνε δηλαδή. Τι έχει να γίνει. Μπορεί να πάνε και ισόβαθμοι στην τελευταία θέση. Εντάξει. Τουλάχιστον υπάρχει ενδιαφέρον. Από τα παλιά. Από τα παλιά, δεν είναι. Τότε πολλή Ελλάδα κλεινόταν στα σπίτια για να δει τα μάτια των δύο ομάδων κάτι Σάββατα. 4-5 ώρα συνήθως έπαιζα. Σάββατο 4-5 εκεί. Κάπως έτσι θα είναι και αυτό. Τελικά τι θα γίνει, έχουμε καμιά ενημέρωση? Γιατί πέφτει πάνω στο Άρης. Θα πρέπει να γίνει Παρασκευή το παιχνίδι. Ναι, πέφτει πάνω στο Άρης ΠΑΟΚ, οπότε. Γιατί ο ΠΑΟΚ παίζει Τρίτη στην Νεπτούνας. Mm-hmm. Δεν γίνεται να γίνει μετά. Υπάρχουν κινήσεις, υπάρχει συζήτηση γύρω από αυτό. Νομίζω θα γίνει. Είναι. Θα γίνει έτοιμα. Πολύ νωρίς. Στο μισάκι. Mm-hmm. Ναι, είσαι. Αυτά είναι λίγες από την αθλητική την επικαιρότητα σε μια αγωνιστικούλα που εντάξει, είπαμε. Πάρα πολύ φυσιολογική και όταν είναι τόσο φυσιολογική δεν έχει αμάν και τι και πώς να ασχοληθεί. Ούτε διαιτητές, ούτε βαρ, ούτε ανακοινώσεις, ούτε. Δηλαδή πιο ξενέρωτη. Όλα τα φαβορή είπαμε περάσανε. Τίποτα, σαν να μην έγινε ποτέ. Απλά το μόνο θέμα που υπάρχει αυτή τη στιγμή σε αναβρασμό είναι του Άρη. Τα ζητήματα του Άρη που είναι πάρα πολύ έκρηθμη κατάσταση και ανοιχτά. Θα κερδίσει με τον Βόλο και θα περάσουν όλα. Και ο Κούγιας που είπαμε για την περιβόητη. Κούγια θα ακούσω. Να ξέρεις. Να κάνουμε ραδιοζεύξη. Κανονικά θα πρέπει να. Εγώ θα έκανα. Mm. Δηλαδή, αν ήμουν ο Χρήσανθος,
που θα πρέπει να αναλύσω το pillow fights του Θόδωρου. Δεν είδαμε κανέναν από την Τρόικα τώρα στο διάλειμμα. Ναι, κάτι ανησυχητική απουσία. Ο Στέργιος έμεινε στο Αγρίνιο. Εντάξει. Κοίτα να δεις τώρα. Είναι αν να τρως μία μέρα παϊδάκια και αν να τρως δύο μέρες παϊδάκια. Εντάξει. Παίζει το ρόλο του. Παίζει το ρόλο του, ναι. Δεν είδαμε Κώστα Κούση. Που κι αυτός είναι συνεπής. Έχασε τον Προμηθέα Ηρακλής. Και δεν είδαμε και Χρήστανο Ζαλτίδη που... μπορεί να είναι... να πήρε καμιά Instagram, πώς λέγονται, ambassador, να το εξηγήσει ή να κάνει ανάλυση το post. Ναι, περιμένουμε με αγωνία και τον Χρυσάθο να ναι. τοποθετηθεί. Αφού δεν ξέρω αν πρέπει να κλείσουμε σε κάποια φάση, μήπως δεν πρέπει να κλείσουμε, να συνεχίσουμε, μήπως και χάσαν το δρόμο τα παιδιά. Ε? Θα ενημερωθούμε, θα το δούμε, θα το δούμε. Καλημέρα στη Γραμμούλα. Ναι, καλημέρα παιδιά. Καλώς τώρα, καλώς τώρα. Να ρωτήσω κάτι το Σταύρο. Σταύρο, επειδή όλες οι μεγάλες ομάδες παγκοσμίως έχουν ένα εννιάρι στην ιεραρχία, πρέπει να αυτός είναι ο βασικός, αυτός είναι ο δεύτερος. Σε εμάς ποιος είναι ο βασικός? Σε εμάς, επειδή και οι δύο είναι στο ίδιο επίπεδο. Αυτό, στην έκανα την ερώτηση εκ του πονηρού, γιατί και εγώ θεωρώ ότι είναι και οι δύο εγώ το είπα και στο πάνω κάτω ίδιο. Εγώ το είπα και στο Open χθες. Δηλαδή ότι θεωρώ ότι η διαχείριση που έκανε ο Φερέιρα στους δύο είναι λάθος. Δηλαδή, ναι. Ο Σβιντέσκι πρέπει να παίζει στα παιχνίδια που απέναντι στις κλειστές άμυνες για να τις ξεκλειδώσει. Εντάξει, με τα γκολ μία επαφή. Ωραία. Ναι. Και απέναντι σε ομάδες που πιέζουν ψηλά και θα έχει περισσότερο χώρο, πρέπει να παίζει ο Άκπομ. Που μπορεί να κατεβάσει μπάλες και να σπάσει μπάλες και να κερδίσει μονομαχίες κτλ. Ωραία. Ναι. Για μένα αυτό πρέπει να συμβαίνει στον ΠΑΟΚ. Και δεν ακυρώνεται κανείς από τους δύο. Τώρα αυτή τη στιγμή, έτσι όπως έγινε το πράγμα, μέχρι τώρα τέλος πάντων, γιατί τώρα... Μαχταρμάς. Ναι, ναι, ακυρώθηκε ο Άκπομ, που είναι κακό. Είναι ναι, ακριβώς. Και χθες, δηλαδή, τον έβαλε και φάνηκε, νομίζω ότι βλέπουμε τον Ζορζ Γουέα στην Τούμπα το 92. Εντάξει, δηλαδή, όμως, μέχρι τώρα, και αυτός θα έπαιρνε αλλαγή, δεν έκανε τίποτα. Εντάξει, καλά, ναι, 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 εντάξει, ναι, ναι, αλλά για να είναι στον πάγκο. Έχει τη δικαιολογία ότι δεν έχει ρυθμό. Ναι, ναι, εντάξει. Αν λοιπόν... Δηλαδή, αν το ναι, ναι, εμένα αυτό είναι το, αυτό είναι το άγχος μου, δηλαδή. Και να σε ρωτήσω, ρεπορταζιακά, υπάρχει περίπτωση το Γενάρη να τα παίξει τίποτα για επιθετικό, ενώ για, με αποχώρηση προφανώς, δεν λέω ένα τρίτο. Εγώ θα έπαιρνα τρίτο. Θα παίρνεις και τρίτο. Ναι. Θεωρείς ότι ένας από τους δύο, δηλαδή, μπορεί να παίξει και κάπου αλλού, εκτός από κορυφή? Όχι, λένε κάποιοι. Είναι περιφερειακός. Ναι, άρα εσύ θα φέρεις ακόμη και να φανταστώ δεν θα φέρεις ένα τρίτο να είχαμε να λέγαμε ταλεντάκι, ενώ εσύ θα φέρεις ένα τρίτο, ρε παιδί, είναι κανονικό επιθετικό. Έτοιμο. Έτοιμο. Ναι. Όχι επένδυση πάλι για το μέλλον έτοιμο. Και να δούμε άμα βγει. Έτοιμο. Ναι. Αυτό, γιατί και εγώ τους βλέπω δηλαδή, τώρα δεν ξέρουμε τι να περιμένουμε δηλαδή. Τώρα είναι σαν να πεις χάρτια, δεν θα σου κάτσει τώρα στο χέρι με αυτούς τους δύο. Δηλαδή τι βραδιά θα έχουν, τι μέρα θα έχουν, πώς θα έχουν ξυπνήσει το πρωί. Και πιστεύω ότι σαν ομάδα που είμαστε πρωταθλητικοί πρέπει να έχουμε μια σταθερά, ρε παιδί. Όπως είχαμε με το Σέρβο, για παράδειγμα. Ο Άκπομ ήταν σταθερά πες. Ναι, εντάξει, εννοείται. Στο δεύτερο μισό. Αλλά εννοείται. Έτσι όπως έγινε τώρα δεν έχουμε σταθερά. Άρα είναι λάθος. Όχι, ρίσεις, Σταύρο. Έγινε, ευχαριστώ, παιδιά. Να είστε καλά. Τσάω, τσάω, τσάω. Μια ωραία δήλωση τώρα διαβάζω εδώ του Προέδρου του ΟΑΣΤ. Χρωστάμε, λέει, παντού. Ωραία, ωραία, ωραία. Τέλος, τα είπε όλα ο άνθρωπος, παιδί μου. Χρωστάμε παντού. Δύο λέξεις. Θυμίζει σχεδόν ΠΑΕ Θεσσαλονίκης. ΠΑΕ γενικά. Ναι, ΠΑΕ, ναι, ναι, σωστά. ΠΑΕ Ελλάδος εδώ και 30 χρόνια. Επίσης μια είδηση από το λεκανοπαίδιο της Αττικής που μας αφορούν τα νέα βεβαίως και πέφτουμε από τα σύννεφα. Στο Αιγάλεο εντοπίσανε, λέει, σε υπόγειο διαμέρισμα. Ναι, καλή. Άκου τώρα τι κάνανε οι άλλοι. Εγώ ρε θερμοκήπιο στο υπόγειο. 66 δενδρύλια. Και εκεί φωτογραφίες. Είναι βιοτεχνία κανονικά. 66 δενδρύλια και 375 ρίζες. Ρίζες ελληνόριζα που λέγαμε πριν. Μπράβο, λέει. Ξέρεις τι κάνουνε. Ναι. Πώς την πατάνε αυτή. Μυρίζει. Ναι. Και άμα δεν έχουν κανένα αεραγωγό που το φιλτράρει, να φεύγει δηλαδή όμορφα και ωραία, δηλαδή άμα είναι λίγο παταχτσίδες, τους δένουνε. Τους δένουνε. Λέει, η ντουλάπα του υπνοδωματίου οδηγούσε σε εργαστήριο κάνναβης. Ούτε στο Goodfellas δεν έχει γίνει αυτό. Άνοιγες δηλαδή την ντουλάπα του υπνοδωματίου
να πάρει, ξέρω εγώ, να πουκάμισο. Και έπαιρνε 2,5 κιλά μαύρο. Σήμερα θα βάλω το μαύρο το πουκάμισο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Ωραία, όντως, ωραία. Απλά λίγο να μην είναι παταχτσίδες. Ναι, ναι, ναι. Τι έγινε. Κάτσε να δω. Ελά, το έχω. Καλημέρα στην Γραμμούλα. Καλημέρα, παπί. Καλημέρα, καλημέρα. Χαμηλάει. Εντάξει, είμαστε πολύ καλά, εσύ. Κατάλαβε ποιος είμαι, έτσι. Κατάλαβα, κατάλαβα. Α, καλημέρα και στο Σταύρο και στο Σταύρο, καταλάβει ποιος είμαι. Σταύρο, έλα. Αυτό το παλικαράκι το όμορφο, μ' ακούς? Ναι, ναι. Αυτό το παλικαράκι το όμορφο από την Τρίπολη που μέσα στο γήπεδο της Κάνης έλεγε αν κατέβεις θα σε BBP, ωραία έπαιξε χθες. Ποιος είναι? Α, ο τερματοφύλακας της Ξάνθης, ναι, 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 ναι. Εγώ που δεν ξέρω, εγώ που δεν ξέρω ποδόσφαιρο, δες τις πρώτες τρεις φάσεις του Ολυμπιακού. Σου από αυτόν ό,τι έχεις και δεν έχεις. Ο Παπαδόπουλος. Ναι. Ναι, που, ναι, ναι, ξέρω, ναι, ναι. Από πού ξεκίνησε αυτός? Από πού ξεκίνησε? Δεν ξέρω, δεν γνωρίζω. Από τις Ακαδημίες του Ολυμπιακού. Α, μάλιστα. Εντάξει, οκ. Okay, στο πρώτο πέφτει με χρονοκαθυστέρηση. Στο Ποντένσε μαρκάρι κλείνει όχι την εστία, έξω από την εστία. Εκεί τα ball boy τα έκλεινε για να μην βγουν offside. Στη Football League το είχα δει αυτή μια φορά. Ότι, που είχε φύγει αδερφέ, το πρώτο πέφτει. Άμα δεις, όχι, όχι, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Δηλαδή στο πρώτο πέφτει ετεραχρονισμένα και στο δεύτερο γκολ του Ποντένσε κλείνει έξω από την εστία. Είναι τελείως εκτός εστίας. Κλείνει την κλειστή γωνία και δεν πέφτει στην ανοιχτή, ναι. Εντάξει. Ναι, ναι, και το χειρότερο βιβλίο είναι κάποια στιγμή από Κρούινς το δώσει την μπάλα που πάει πάνω του και με σίγουρα να είπε όχι ρε γάμο, τώρα τι έκανα, ας πούμε. Εντάξει. Έλες πάντα. Καλημέρα μου, να είστε καλά παιδιά. Πώς είσαι, πώς είσαι, καιρό έχω να σ' ακούσω. Αυτό. Αυτό που ήθελε να κλείσει αυτό και εσύ που συνήθως κλείνεις εσύ. Ναι, ήθελα λίγο να τον ακούσω, ρε παιδί μου. Είχαμε να μιλήσουμε πόσο καιρό, αλλά τα είπε ο άνθρωπος. Θα μιλήσει ποδοσφαιρικά μαζί. Δεν μιλήσαμε και πολλές φορές ποδοσφαιρικά. Αλλά εντάξει. Μιλήσει καμιά φορά τον εμπλέον. Ναι, ναι, ναι. Όχι, καλά μιλούσαν. Κάναμε αναλυσάρες τώρα το πρωί, αλλά και εδώ επίσης. Μεγάλες αναλυσάρες. 2-31-0-287-3 για λουλάκι ακόμη. Στους θέρες και νέα βέβαια από το αστυνομικό ρεπορτάζ, γιατί μ' αρέσει που παίρνουν οι ακροατές και μόνοι δίνουν τον ναι, εαυτό του. Δεν έκανα κάτι τι, δεν έκανα. Δέσιμο 24. Να φτιάξουμε. Παιδιά, όποιος είχε περιπέτειες, με Σαββατοκύριακο εδώ είμαστε, να τους πει. Έχουμε μια μεγάλη νομική ομάδα από πίσω που μπορεί να με ερημνήσει. Εγώ έναν έχω, αλλά είναι καλός. Εντάξει. 600 δικηγόρους ξέρω. Παιδιά... εγώ 5.000 ξέρω, αλλά ναι, πολύ ωραία. Μην πω κάτι εγώ, έχω πιο πολύ. Εννοώ καλούς ρε παιδί μου ανθρώπους μπαρτοκαπνισμένους που ασχολούνται με υποθέσεις τώρα. Σοβαρές όχι αστείες. Στην κρίμα της καριέρας μου την υπόθεση δικηγόρου την είχα πάρει πολύ αψήφιστα. Ναι. Μέχρι που πήγα σε ένα δικαστήριο ναι. με τον δικηγόρο που είχα τότε και ενώ μου έλεγε να τους κάνουμε, να τους λάνουμε μάμου σου του. Την ημέρα του δικαστηρίου, την ώρα που μάλλον με τον αντίδικο ναι. έξω από το δικαστήριο. Ωραία. Μου είπε πρέπει να τα βρούμε. Τι να βρούμε, ρε, λέω. Πρέπει να τα βρούμε. Δεν βρίσκω τίποτα. Όχι, πρέπει να τα βρούμε, δεν βρίσκω τίποτα. Να τα βρούμε. Ναι, ναι, και την έφαγε. Δεν έφαγα. Α, έφαγε συμβιβασμό. Ναι. Εντάξει. Έντιμο συμβιβασμό. Απλά το κομμάτι που τον άλλο το βρίζει και μετά από 6 λεπτά πρέπει να κάτσει μαζί του να συζητήσει. Δεν μου άρεσε. Συμβαίνουν αυτά, μωρέ. Συμβαίνουν. Ναι, ναι δεν μου άρεσε όμως. Και τώρα τι κάνει, δηλαδή. Τα βρίσκεις εκ των προτέρων τώρα ή δεν βρίσκεις? Η νομική ομάδα είναι... ξέρουμε από την αρχή τι θα γίνει, τι δεν θα γίνει. Δεν με θέλει για μάρτυρα ποτέ, τα κάνω όλο κάτω. Δεν είναι ότι καλύτερα. Οι καλύτεροι μάρτυρες είναι ο Τσορμπατζόγλου και ο Σεξιλόγλου. Η χαρά της πεθεράς. Έχουμε και τέτοιο, λέει, όταν βγαίνει ο μάρτυρας, ωραία, μου λέει ο δικηγός, 1-0 κερδίζουμε. Να, πάει. Μπαίνω εγώ μέσα, 1-1, ισοφάρισε. Ωραία, μπαίνει ο άλλος, 2-1, είμαστε μπροστά. Σε όλα, πάμε ποδοσφαιρικά. Σε όλα πρέπει να υπάρχει ποδοσφαιρικά. Σε όλα πρέπει να υπάρχει ποδοσφαιρική ανάλυση ναι. και προσέγγιση στα ναι, πράγματα. Ναι, ωραία, αυτό, ωραία. Κύριε, εγώ πιστεύω ότι αν το δικαστήριο είναι το καλύτερο σημείο για καφέ. Ναι, αν είχε τσιγάρο. Ναι. Μια γυάλα ειδική μέσα. Ναι, ναι, ναι. Που κάθονται καπνίζοντες. Και ήταν καφέ τσιγάρο, δεν θα έφευγα ποτέ από το δικαστήριο να ξέρω. Ναι. Συμφωνώ. Τέτοιο γέλιο που έχω βγάλει, δηλαδή. Συμφωνώ. Μα υπήρχαν και σειρές στο παρελθόν επηρεασμένες πραγματικά από. Αυτό πραγματικά γεγονότα. Τον παίζω, δεν ήταν αυτή, πώς λέγονταν. Όχι, υπήρχε το ορκιστείτε παρακαλώ. Ορκιστείτε παρακαλώ, ναι. Ορκιστείτε παρακαλώ. Το Ριγόπουλο. Ναι, Ριγόπουλο. Έλα, σωστό, παπούλη, σωστό. Δεν θυμάμαι. Μάσα που είναι με γύψους και είχε ανέβει άλλη νυφωμανή από πάνω του. Όχι, δεν το θυμάμαι αυτό. Λέει, έλα, παπούλη. Όλο τυχαίο πώς τιμήθηκε σε αυτό το επεισόδιο, βρε Σταύρο μου. Δεν είναι επεισόδιο, ρε. Το γυναίκες δηλητήριο σου λέω. Α, το γυναίκες δηλητήριο. Όχι, όχι, δεν το θυμάμαι.
Μάλιστα, ναι, είδαμε τώρα. Εντάξει, παίζει ένα κορυφαίο βίντεο από μια και πες για άλλα μέσα στο, στο δικαστήριο. Ρωσία εννοείται, τώρα ποιος ξέρει πού, ας πούμε. Ναι, και έχουν μια γυάλα μέσα που για έχουν αυτούς, τον, ναι, τον κατηγορούμενο. Ο οποίος ο Θεός έχει μια τρύπα από πάνω για να παίρνει αέρα και πάει να αποδράσει. Πάνω από αυτή την τρύπα ανεβαίνει, χτυπάει την ψευδοροφή. Έχουν σκάσει άλλοι, του τραβάνε φόρμες αυτά, ιστορίες, στα παντελόνια, κατεβαίνει, τρώει ξύλο και μένει μέσα στη. Δηλαδή πήγε να αποδράσει μέσα από δικαστήριο από τη γυάλα, ανεβαίνοντας πάνω στον αεραγωγό, στην ψευδοροφή. Είναι σε ταινίες, τι κάνουν. Ναι. Μάλιστα, σιγά σιγά οδηγούμαστε προς το τέλος του σημερινού ψυχιατρίου, του πρώτου για την εβδομάδα. Εν αναμονή των κληρός. Λεμπέτ θα έχουμε Τετάρτη, να φανταστώ. Αύριο δεν έχει μάτς. Τετάρτη θα πιάσουμε Λεμπέτ. Και Τετάρτη και Παρασκευή. Ωρε μάγκα μου, τι έχει αυτή η εβδομάδα. Έπεσε δουλειά. Έπεσε πολύ δουλειά. Για να κλείσουμε όπως ξεκινήσαμε. Ακολουθεί η εκπομπή Τρόικα χωρίς συντελεστές. Ναι, άγνωστο. Η εκπομπή που έκλεψε το όνομά της από την προηγούμενη εκπομπή της προηγούμενης σεζόν. Εντάξει, αυτή η τροπή, ό,τι και να λέμε είναι λίγο. Μαζί μας το Θέατρο Βεργίνα του Έτσι Καζίνο από την Παρασκευή. Η εκπληκτική παράσταση CinemaScope The Musical των Μάκη Δελαπόρτα και Στέλιο Παπαδόπουλου. Κώστας Μακεδόνας, Κατερίνα Κούκα, Νίνα Λοτσάρη, Σοφία Μουτίδου, Πασχάλη Τσαρούχας και Νικολέτα Καρά. Αφηγητής ο ίδιος ο Μάκης ο Δελαπόρτας. Γιατί ο Μάκης ο Δελαπόρτας δεν πάει χωρίς αυτό. Έτσι. Εντάξει. 2-3-10-4-91-2-3-4 για πληροφορίες. Η έναρξη είναι 10 παρατέταρτο. Εμείς κάπου εδώ. Αφού πρέπει να κάνουμε μια διόρθωση, δεν ήταν λέει ο Ριγόπουλος, σωστά μας επισημαίνει ο φίλος μας ο Παναγιώτης, το ορκιστείτε παρακαλώ. Ένας άλλος, τώρα δεν θυμάμαι. Έμοιαζε με τον Ριγόπουλο. Δεν θυμάμαι το. Λέει, δεν τα λέτε όμως, λέει που είναι οι μετοχές σας. δεν θυμάμαι. Κάτσε μωρέ, για να μην αφήσουμε. Ένα Google υπόθεση είναι. Ορκιστείτε παρακαλώ, θα μας πει. Μήπως λεγόταν Παπαριγόπουλος. Πώς λεγότανε μωρέ τώρα. Μέχρι αυτούς να το βρεις. Ναι, ναι. Naxus.gr, κορυφαία εταιρεία υποδημάτων στη χώρα. Τσιμισκή Αριστοτέλους γωνία, πλατεία Αγίας Σοφίας με την Ελληνική κόσμο. Τα Naxus είναι μαζί σας. Naxus.gr με αποκλειστικούς κωδικούς παπουτσιών που θα τους βρείτε πουθενά αλλού. Με ποιότητα, με επιλογές και ανδρικά και γυναικεία και παιδικά. Τα Naxus είναι τα κορυφαία. Be easy, υποστήριξη δικτύων, ασύρματο ίντερνετ. Ό,τι θέλετε για το δίκτυό σας, για την ταχύτητά του, για την σταθερότητά του. Beeasy.solutions 2312-31-34-34. Το τηλέφωνο για να βρείτε τη λύση στο θέμα σας. Γιάννης Μιχαλόπουλος, στέλνουν οι ακροατές για να μας βγάλουν από τη δύσκολη θέση. Γιατί θυμάμαι, τον πέταξα με το δικείο, με τον καραφλό. Λεωτσάκος ήταν εκείνος. Ναι. Εντάξει, τα έχουμε λίγο συγγισμένα μες στο μυαλό μας, αλλά εδώ τα λαγωνικά του ψυχιατρίου δεν αφήνουν τίποτα να πέσει χάμου. Ολοκληρώσαμε το σημερινό θεάρεστο έργο μας. Αύριο και πάλι. Αύριο. Αύριο. Περιμένουμε το Χρυσάθο. Προανήγγειλες την εκπομπή, την Τρόικα. Ναι, είπα. Σας φιλούμε.